θέλω να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ και κυρίως να ευχαριστήσω την κυρία Σοφία Ζαβουνίδου, γιατί ως μέλος της ομάδας δικτυακού τόπου της Κεντρικής Βιβλιοθήκης αυτή τη στιγμή χειρίζεται ζητήματα τα οποία θα είναι ευρέως προσβάσιμα από το καλοκαίρι και ύστερα. Επειδή όμως ξεκινήσαμε ήδη να σας προετοιμάζουμε για διάφορα θέματα μεθοδολογίας της έρευνας, αυτό που πραγματικά είναι ότι θα σας αναφέρει σήμερα, δηλαδή πώς να επικοινωνείτε και πώς να κοινοποιείτε και πώς να μετράτε το κύρος των εργασιών σας ή το ενδιαφέρον που προκαλούν στην επιστημονική κοινότητα της ειδικότητάς σας ή εργασίες σας, όταν είστε νέοι ερευνητές σε μεταπτυχιακά προγράμματα ή σε διδακτορικά προγράμματα. Δεν κάνει εγώ να φάω το χρόνο σας, γιατί δεν έχω εγώ αυτές τις ειδικές γνώσεις, γι' αυτό και το μεταπτυχιακό μας μάθημα με τις παρουσίες που παίρνει και λοιπά θα συνεχιστεί στη βιβλιοθήκη και αυτή τη φορά και μετά θα επιστρέψουμε ξανά στην αίθουσά μας. Και βέβαια έχω υποσχεθεί και στην Αθήνα και στο Πανεπιστήμιο το Ιόνιο να δώσω τα υλικά από την προηγούμενη φορά και από αυτή, για να μην είναι αποκλειστικά δικός μας πλούτος ό,τι λαμβάνουμε εδώ από τα στελέχη της βιβλιοθήκης. Δίνω το λόγο στην κυρία Ζαβουνίδου. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Κασάπη, διότι αυτή τη στιγμή πραγματοποιείται ένα όνειρο το οποίο είχα. Αυτό συζητούσα με την κυρία Κασάπη. Διότι από το 2011 υπήρχε η σκέψη να αναπτύξουμε μία δράση για την ενημέρωση των μεταπτυχιακών φοιτητών και των υποψηφίων διδακτόρων, των νέων ερευνητών δηλαδή, σε θέματα επιστημονικής επικοινωνίας. Η βασική ιδέα είναι, μάλλον ο βασικός σχεδιασμός είναι μια τέτοια δράση να ξεκινήσει από το επόμενο εξάμεινο, από το Ιαρινό. Αλλά εφόσον υπήρχε αυτή η πρόσκληση από την κυρία Κασάπη, δεν γινόταν να μην ανταποκριθούμε. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τι είναι επιστημονική επικοινωνία. Πιστεύω ότι λίγο πολύ πολλά από αυτά που θα πούμε τα έχετε ακούσει. Απλώς η προστιθέμενη αξία είναι ότι μπαίνουν μέσα σε ένα πλαίσιο. Νομίζω ότι πολλά πράγματα από αυτά τα οποία θα ακούσουμε σήμερα τα έχετε ακούσει, τα έχετε συναντήσει κάπου. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, μπορείτε να σημειώσετε αυτό το URL όπου είναι διαθέσιμη η παρουσίαση. Η παρουσίαση διατίθεται με άδεια Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή, δηλαδή μπορείτε να την χρησιμοποιήσετε, να την αναφέρετε, να χτίσετε επάνω πράγματα, αλλά να το διανέμετε κι εσείς με μια ανοιχτή άδεια. Και κάτω έχω σημειώσει τον τρόπο που θα μπορούσατε να το αναφέρετε στις εργασίες σας, να έχετε δηλαδή έτοιμη την βιβλιογραφική αναφορά. Μόλις το σημειώσετε, μου λέτε και εγώ προχωρώ στην επόμενη διαφάνεια. Η παραπομπή δηλαδή που θα κάνετε είναι οι τελευταίες δύο φορές ναι, στο slide. Ναι, είναι σε APA, αν χρησιμοποιείτε αυτό το στυλ. Αν χρησιμοποιείτε κάποιο άλλο, θα πρέπει λίγο να το τροποποιήσετε. Okay, να προχωρήσω. Ναι, ναι. Λοιπόν, τι θα δούμε λοιπόν σήμερα. Θα μιλήσουμε λίγο για το τι είναι επιστημονική επικοινωνία, κάποια πράγματα που πρέπει να γνωρίζετε πριν ξεκινήσετε τη συγγραφή ενός άρθρου, τη στρατηγική δημοσίευσης, δηλαδή πώς επιλέγουμε ένα περιοδικό για να εκδώσουμε τη δουλειά μας, τη διαδικασία υποβολής, κάποιες αρχές δημοσίευσης, publication ethics, και αυτή τη στιγμή, λόγω των νέων τεχνολογιών και των εξελίξεων που υπάρχουν στην πληροφορική, υπάρχουν κάποιες αλλαγές στον τρόπο που γίνεται επιστημονική επικοινωνία. Εμείς θα δώσουμε έμφαση σε δύο τομείς, στις ψηφιακές ανθρωπιστικές επιστήμες και στους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Λοιπόν, τι είναι επιστημονική επικοινωνία? Είναι ένα σύστημα, μην το φανταστείτε όμως ως ένα πληροφοριακό σύστημα, αλλά ως ένα σύνολο ενεργειών, μέσω του οποίου η έρευνα και άλλα επιστημονικά κείμενα δημιουργούνται, αξιολογούνται για την ποιότητά τους, διαχέονται στην επιστημονική κοινότητα και διατηρούνται για μελλοντική χρήση. Υπάρχουν επίσημα και ανεπίσημα κανάλια επιστημονικής επικοινωνίας. Τα επίσημα κανάλια λίγο πολύ τα γνωρίζουμε. Είναι τα άρθρα σε περιοδικά, σε συνέδρια, βιβλία, κεφάλαια βιβλίων. Αλλά υπάρχουν και ανεπίσημα κανάλια. Πόσες φορές δεν χρειάστηκε να χρησιμοποιήσετε, εγώ τουλάχιστον το χρησιμοποιώ πολύ συχνά, μία λίστα ταχυδρομείου, ένα mailing list,
όπου παίρνω ενημέρωση από έναν φορέα για τις τελευταίες εξελίξεις σε ένα επιστημονικό αντικείμενο. Ή μέσα ενός κοινωνικού μέσου δικτύωσης, όπου παρακολουθώ μέσω Twitter, δεν είμαι π.χ. στην Αμερική, γίνεται εκεί ένα συνέδριο και μέσω του Twitter μπορώ εγώ να παρακολουθήσω την άποψη που έχουν οι σύνεδροι για αυτά που διαδραματίζονται μπροστά τους. Αυτό είναι ένα ανεπίσημο κανάλι επιστημονικής επικοινωνίας. Ζητώ συγγνώμη, επειδή μέσα στο κομμάτι της επιστημονικής επικοινωνίας είναι και η απήχηση. Μπορώ να πάρω εγώ τον κατάλογο για να τον... Φυσικά, φυσικά, ναι. Λοιπόν, ποιοι συμμετέχουν λοιπόν σε αυτό το σύστημα επιστημονικής επικοινωνίας? Σίγουρα οι συγγραφείς, οι εκδότες, οι επιμελητές και οι κριτές, αλλά και οι βιβλιοθήκες ως μέσο διάθεσης, διάχυσης της επιστημονικής γνώσης που παράγεται, πανεπιστημιακά και ερευνητικά ιδρύματα και οργανισμοί χρηματοδότησης που χρηματοδοτούν έρευνες. Λοιπόν, τι διασφαλίζει αυτό το σύστημα επιστημονικής επικοινωνίας? Πρώτα απ' όλα την καταγραφή, δηλαδή με το που εγώ υποβάλλω και δημοσιεύσω ένα άρθρο, ουσιαστικά έχει καταγραφεί ότι πρώτος ή πρώτη είχα αυτή την ιδέα. Άρα μια πνευματική προτεραιότητα θα μπορούσαμε να πούμε, μιας ιδέας, μιας έννοιας, μιας έρευνας. Πιστοποίηση, εφόσον έχει εκδοθεί η έρευνά μου, έχει περάσει δηλαδή από μια διαδικασία αξιολόγησης από τους κριτές, άρα έχει πιστοποιηθεί η ποιότητα και η εγκυρότητά της. Οι εκδότες, στο κλασικό μοντέλο έκδοσης, οι εκδότες λοιπόν τι αναλαμβάνουν μετά? Εφόσον έχει περάσει η έρευνά μου τη διαδικασία της αξιολόγησης, αυτοί που αυτό διασφαλίζουν είναι να διαθέσουν, να διαδώσουν αυτή την έρευνα σε νέους χρήστες. Διατήρηση της επιστημονικής έρευνας για μελλοντική χρήση. Στο χαρτό περιβάλλον, δηλαδή όταν είχαμε μόνο έντυπα περιοδικά, αυτό γινόταν μαζικά. Όσες βιβλιοθήκες αγόραζαν το έντυπο περιοδικό, ουσιαστικά το αποθήκευαν το τεύχος και άρα διατηρούσαν αυτή την πληροφορία για μελλοντική χρήση. Στο ηλεκτρονικό περιβάλλον λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Επιβράβευση. Ένας επιστήμονας πώς επιβραβεύεται για τη δουλειά του όταν άλλοι του κάνουν αναφορά. Όταν λοιπόν λέμε ότι το έργο του λαμβάνει ετεροαναφορές. Υπάρχουν όμως, ειδικά στις ανθρωπιστικές επιστήμες, κάποιες ιδιαιτερότητες. Τα περιοδικά δεν ευρετηριάζονται σε γνωστές βιβλιογραφικές βάσεις. Άρα πολλές φορές δεν μπορεί κάποιος εύκολα να τα αναζητήσει, να τα εντοπίσει. Επίσης, γι' αυτό το λόγο, επειδή δεν ευρετηριάζονται, δεν καταγράφεται η απήχησή τους. Δεν καταγράφονται οι ετεροαναφορές που γίνονται σε αυτά. Τα βιβλία και τα κεφάλαια βιβλίων, όχι μόνο σε ανθρωπιστικές επιστήμες, αλλά και σε άλλες επιστήμες, δεν ευρετηριάζονται και αυτά. Οπότε και η απήχηση αυτών των βιβλίων ή ενός κεφαλαίου, και αυτή πολλές φορές δεν καταγράφεται. Και φυσικά στις ανθρωπιστικές επιστήμες υπάρχει ιδιαιτερότητα της γλώσσας. Οι περισσότεροι οι οποίοι δημοσιεύουν σε ανθρωπιστικές επιστήμες δεν χρησιμοποιούν την αγγλική, χρησιμοποιούν μία εθνική γλώσσα. Το οποίο και αυτό δημιουργεί κάποια τέτοια προβλήματα. Εμείς λοιπόν δεν μπορούμε να τα καλύψουμε όλα. Σε αυτή την παρουσίαση, όπως είπα, θα μιλήσω για κάποιες βασικές έννοιες. Εστιάζουμε λοιπόν στη δημοσίευση των άρθρων σε περιοδικά και λαμβάνουμε υπόψη κάποιες ιδιαιτερότητες των ανθρωπιστικών επιστημών. Λοιπόν, τι θα πρέπει να γνωρίζω πριν ξεκινήσω εγώ τη συγγραφή ενός άρθρου? Ότι υπάρχουν διαφορετικά είδη άρθρων και το κάθε είδος άρθρου χρειάζεται και ένα διαφορετικό χειρισμό. Μπορεί να υπάρχουν και άλλα είδη από αυτά τα οποία παρουσιάζω εδώ. Οι αναθεωρήσεις, ένα literature review. Παίρνω και κάνω μία ανάλυση της βιβλιογραφίας που υπάρχει σε ένα αντικείμενο. Οι επιστολές σε σύντομη επικοινωνία. Θεωρώ ότι έχω μία έρευνα η οποία είναι πρωτοποριακή. Ξέρω ότι υπάρχει και μια άλλη ερευνητική ομάδα κάπου στον κόσμο που ασχολούνται με αυτό το θέμα και θέλω πρώτος, για να αποκτήσω την πνευματική προτεραιότητα που είπαμε, να δημοσιεύσω κάτι. Άλλα κάνω μια επιστολή, μια σύντομη επικοινωνία. Μελέτες περίπτωσης. Αυτό είναι κατανοητό. Παίρνω μια περίπτωση και την παρουσιάζω. Ή ένα πλήρες άρθρο, το οποίο είναι μια πλήρης έρευνα και παρουσιάζω τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας. Εδώ λοιπόν πρέπει να ξέρω ότι υπάρχουν μέρη ενός άρθρου. Δεν σημαίνει ότι είναι αυτά αποκλειστικά. Αυτός είναι ένας πίνακας από το βιβλιοθηκονόμο Greg Anderson και το καλοκαίρι θα σε επικοινωνία μαζί του και ζήτησα την άδεια να χρησιμοποιήσω και να τροποποιήσω τον δικό του πίνακα. Υπάρχουν μέρη ενός άρθρου και αυτό το οποίο αναφέρω σε αυτή τη διαφάνεια είναι ότι το κάθε μέρος ενός άρθρου, θα το δείτε το άρθρο σας, ότι λέει μια ιστορία. Αλλά ο τρόπος που εσείς θα γράψετε την ιστορία
δεν είναι ο ίδιος με τον τρόπο που θα τον αναγνώσει κανείς. Δηλαδή, πρώτα δεν θα ξεκινήσετε, δεν θα ξεκινήσετε από τον τίτλο την περίληψη. Ωραία. Άσχετα που αυτός ο οποίος θα το διαβάσει, το διαβάσει με αυτή τη σειρά. Θα πρέπει να ακολουθήσετε μία σειρά συγγραφής, η οποία να διευκολύνει εσάς να πείτε με εύκολο τρόπο τη δική σας ιστορία, τη δική σας έρευνα, εντάξει. Και ενδεικτικά, λέω, μεθοδολογία. Σε τι απαντά το κομμάτι της μεθοδολογίας ενός άνθρωπου. Πώς έλυσα το πρόβλημά μου. Αυτό ίσως θα σας ήταν πιο εύκολο να το καταγράψετε πρώτο. Δεύτερο, αποτελέσματα. Τι βρήκα εγώ μέσα από αυτή την έρευνα. Αυτό ίσως θα μπορούσε να σας διευκολύνει να το καταγράψετε αμέσως μετά. Μετά μπορείτε να πείτε την εισαγωγή. Ποιο είναι το πρόβλημα με το οποίο ασχολούμαι. Βιβλιογραφική επισκόπηση. Σε ποιον άλλον ανθρώπων τη δουλειά βασίζομαι. Τι έχει ήδη μελετηθεί πάνω στο πρόβλημα το οποίο εγώ ασχολούμαι. Αυτό αποτελεί μία πρόταση. Μπορεί εσείς με τον καθηγητή σας ή με τους συνεργάτες σας να ακολουθήσετε μία άλλη δομή ή μία άλλη σειρά συγγραφής του άρθρου σας. Αυτό αποτελεί μία πρόταση την οποία την βρήκα μέσα σε διαφορετικά βιβλία τα οποία αναφέρουν τέτοια θέματα. Σίγουρα πρέπει να ξέρετε ότι υπάρχουν προγράμματα διαχείρισης βιβλιογραφικών αναφορών. Εμείς στη βιβλιοθήκη του Αριστοτελείου προτείνουμε το Μέντελη και σε αυτό γίνονται κάποια σεμινάρια. Νομίζω γι' αυτό σας μίλησε την προηγούμενη εβδομάδα η κυρία Αλεξανδρίδου. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Επίσης, πρέπει να γνωρίζετε εν τέλει, εσείς όταν υποβάλλετε ένα άρθρο, ποιες είναι οι διαδικασίες που γίνονται μετά, τι γίνεται μετά. Αυτό πρέπει να το ξέρετε. Εδώ έχω κάνει ένα σχεδιάγραμμα. Δεν σημαίνει ότι απαραίτητα δεν υπάρχουν και άλλα βήματα μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Είναι ένα διάγραμμα με τα βασικά βήματα. Ξεκινάμε εμείς, υποβάλλουμε την εργασία μας σε ένα περιοδικό. Ο επιμελητής του περιοδικού, αυτός αποφασίζει, κάνει έναν πρώτον έλεγχο, πρώτα απ' όλα αν το δικό μας άρθρο εμπίπτει στη θεματολογία του περιοδικού. Αν θεωρεί ότι εμπίπτει στη θεματολογία του περιοδικού και ότι κάποια ελάχιστα κριτήρια τα οποία έχει θέσει το περιοδικό τα πληρούμε, το πηγαίνει μετά, το προωθεί στους αξιολογητές, στους ομότιμους, σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι του τομέα και θεωρούνται ειδικοί στο θέμα το οποίο εμείς διαπραγματευόμαστε στο άρθρο μας. Αυτοί λοιπόν οι αξιολογητές, εκεί γίνεται ο δεύτερος έλεγχος, συνήθως εκεί πέρα είναι το blind review, δηλαδή εμείς δεν γνωρίζουμε ποιος είναι ο κριτής. Αν είναι single blind, ο κριτής γνωρίζει ποιοι είμαστε οι συγγραφείς. Αν είναι double blind, ούτε εμείς ξέρουμε ποιος είναι ο κριτής, ούτε ο κριτής ξέρει ποιοι είναι οι συγγραφείς, παρά μόνο στην έκδοση του άρθρου θα το μάθει. Κάνουν αυτή τον έλεγχο και προτείνουν λοιπόν. Προτείνουν στον επιμελητή αποδοχή χωρίς αλλαγές. Αυτό είναι σπάνιο. Αποδοχή με μικρές αλλαγές, αποδοχή με μεγάλες αλλαγές, αναθεώρηση και εκ νέου υποβολή, απόρριψη. Κάνουν δηλαδή μία πρόταση οι κριτές και εν τέλει ο επιμελητής του περιοδικού αποφασίζει, θα το δημοσιεύσω, ναι ή όχι. Ενημερώνει τον συγγραφέα, είτε λοιπόν το απορρίπτει, είτε ενημερώνει τον συγγραφέα και του προωθεί τα σχόλια των κριτών. Ο συγγραφέας λοιπόν οφείλει μετά να λάβει υπόψη του τα σχόλια και μετά το ξαναυποβάλλει και ξαναγίνεται ένας έλεγχος. Έχει απαντήσει ικανοποιητικά στα θέματα που εμείς του έχουμε εντοπίσει. Έτσι λοιπόν, αφού ας πούμε ότι έχει γίνει αποδεκτό το άρθρο, μετά προχωρά μία υπογραφή συμφωνίας. Δηλαδή, συμφωνεί ο συγγραφέας με τον εκδότη για την έκδοση του άρθρου και μετά γίνεται ο τελικός έλεγχος, αν έχει ξεφύγει κάτι ορθογραφικό, ο τελικός έλεγχος του άρθρου έτσι ώστε να λάβει τη σειρά δημοσίευσης. Θα θέλατε να πείτε κάτι? Όχι, okay. Στρατηγική δημοσίευσης. Τι είναι λοιπόν η στρατηγική δημοσίευσης? Είναι το πρόβλημα. Πώς να επιλέξω το κατάλληλο περιοδικό για να δημοσιεύσω το άρθρο μου. Υπάρχουν πάρα πολλά κριτήρια. Έχω οργανώσει τα κριτήρια σε τρεις ομάδες. Η πρώτη ομάδα έχει σχέση με το ίδιο το περιοδικό. Δηλαδή, το περιοδικό είναι συνδρομητικό ή ανοιχτής πρόσβασης. Είναι έντυπο ή ηλεκτρονικό. Είναι αναγνωρίσιμο μεταξύ των συναδέλφων μου. Δηλαδή, σε έναν ερευνητικό χώρο που κινούμε, βλέπω ότι οι συνάδελφοί μου το αναγνωρίζουν αυτό το περιοδικό. Έχουν δημοσιεύσει εκεί. Πάρα πολύ σημαντικό, η εκδοτική ομάδα, προσωπική μου άποψη είναι ότι πρέπει να το προσέξετε. Διότι πολλές φορές με την ανοιχτή πρόσβαση βγαίνουν πάρα πολλά περιοδικά και πρέπει να πούμε σε μια διαδικασία αξιολόγηση αυτών των περιοδικών, αν είναι έγκριτα, αν είναι όντως επιστημονικά. Νομίζω ότι το καλύτερο κριτήριο είναι να δείτε την επιστημονική ομάδα.
Την εκδοτική ομάδα η οποία υποστηρίζει αυτό το περιοδικό, είναι άνθρωποι που τους έχετε αναγνωρίσει από τη βιβλιογραφία, είναι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά το αντικείμενο, είναι υψηλού κύρους. Επίσης, ευρετηριάζεται, συμπεριλαμβάνεται, συνήθως ανθρωπιστικές επιστήμες δεν γίνεται αυτό. Αλλά γι' αυτό έχουμε βάλει τα άλλα τα κριτήρια, δηλαδή αναγνωρισιμότητα, αν το χρησιμοποιούν οι συνάδελφοί μου και η εκδοτική ομάδα, αν είναι κάποια άτομα υψηλού κύρους, ειδικά στον τομέα. Μπορώ να πω. Φυσικά. Εκείνο που... Δεν ξέρω αν ακούγεσαι. Όχι, ακούγομαι, γιατί κοιτάζω προς το... Okay, και εγώ κοιτάζω προς τα εσάς. Ναι. Εκείνο που με ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι να καταλάβουν οι μεταπτυχιακοί φοιτητές και οι υποψήφοι διδάκτορες, αλλά και όλοι, και οι προπτυχιακοί που είναι εδώ, ότι δεν χρειάζεται να αναζητούν περιοδικά που να έχουν οπωσδήποτε impact factor. Συνήθως ανθρωπιστικές επιστήμες δεν έχουμε. Ανθρωπιστικές δεν έχουμε. Και γιατί ακόμα και αν άρθρα ανθρωπιστικών, τα οποία υπάρχουν σε γλωσσολογικά περιοδικά, γιατί τυχαίνει κάποιο υποκεφάλαιο των περιοδικών να μπορεί να τα χωρέσει κατ' οικονομία, δεν σημαίνει ότι είναι δημοσιευμένα σε ειδικό, δικό τους περιοδικό, το οποίο είναι με impact factor. Δηλαδή, impact factor θα βρείτε σε περιοδικά της ιατρικής, των θετικών επιστημών. Το αναφέρω μετά, το impact factor, και παρουσιάζω και τον προβληματισμό. Ωραία, πίσω από το impact factor. Συγνώμη. Όχι, κανένα πρόβλημα. Αξιολόγηση από ομότιμους. Κάποια περιοδικά δεν έχουν αξιολόγηση από ομότιμους, αυτό που λέμε peer review, αλλά έχουν αξιολόγηση μόνο από τον επιμελητή, ενδεχομένως. Εμείς φυσικά την θέλουμε την αξιολόγηση από ομότιμους. Και μάλιστα την θέλουμε ακόμη και αν απορριφθεί το άρθρο μας και μας στείλουν τα σχόλια. Μόνο τα σχόλια τα οποία θα μας στείλουν είναι πάρα πάρα πολύ χρήσιμα, διότι βελτιώνουν την έρευνά μας. Ο αντίκτυπος του περιοδικού, αν υπάρχει, είναι αυτό που λέγεται impact factor, για το οποίο υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη κριτική. Θα μιλήσουμε μετά. Πολύ σημαντικό αν παρέχει DOI. Το DOI είναι ένας μοναδικός προσδιοριστής, Digital Object Identifier είναι οι λέξεις από όπου σχηματίζεται αυτό το τακτικό λέξο, και χαρακτηρίζουν μοναδικά το άρθρο σας. Είναι πολύ σημαντικό ένα περιοδικό να το έχει αυτό. Κόστος δημοσίευσης. Κόστος δημοσίευσης, πολλά περιοδικά ανοιχτής πρόσβασης, γιατί ανοιχτή πρόσβαση δεν είναι δωρεάν. Υπάρχει κάποιος κόστος. Και αυτό δυστυχώς το κόστος το μετακυλίουν στον συγγραφέα. Εμείς είμαστε, δηλαδή, αυτό λέγεται gold open access, δεν ήθελα να πω παραπάνω γι' αυτό, αλλά εμείς προσπαθούμε να μην προτείνουμε αυτό το μοντέλο δημοσίευσης, δηλαδή όπου το κόστος μετακυλίεται στον συγγραφέα. Πολύ σημαντικό, πολιτική αυτοειοχειοθέτηση. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό είναι το green open access, ο πράσινος δρόμος που λέμε στην ανοιχτή πρόσβαση. Τι σημαίνει? Ότι εσείς μπορείτε να δημοσιεύσετε το άρθρο σας σε όποιο περιοδικό θέλετε, αρκεί να ελέγξετε ότι αυτό σας δίνει το δικαίωμα μία εκδοχή του άρθρου σας, ή την προδημοσίευση ή τη μεταδημοσίευση, pre-print του post-print, μπορείτε να την αναρτήσετε στο ιδρυματικό καταθετήριο του πανεπιστημίου σας. Έτσι λοιπόν, χωρίς κόστος για τον συγγραφέα, σε ένα περιοδικό κλασικό, μπορείτε να δημοσιεύσετε την έρευνά σας, αλλά φροντίστε εκ των προτέρων να ελέγξετε αν σας δίνει το δικαίωμα στο ιδρυματικό καταθετήριο να ανεβάσετε μια εκδοχή του άρθρου σας και έτσι ελεύθερα να έχουν όλοι πρόσβαση σε αυτό. Και φυσικά, όπως σας είπα, η ανοιχτή πρόσβαση, εμείς στη Βιβλιοθήκη του Αριστοτελείου υποστηρίζουμε πάρα πολύ την ανοιχτή πρόσβαση, αλλά οφείλουμε να ενημερώνουμε και για τους κίνδυνους, γιατί κάποιοι προσπάθησαν να την εκμεταλλευτούν την ανοιχτή πρόσβαση και αυτό δεν λειτουργεί υπέρ των αρχών της ανοιχτής πρόσβασης και της ελεύθερης διάχυσης των ιδεών. Ένας βιβλιοθηκονόμος, ο Μπιλ, προσπάθησε να βρει κάποια κριτήρια αξιόπιστων εκδόσεων. Και βρήκε ότι υπάρχουν αυτοί οι εκδότες, τους οποίους ονομάζει αρπακτικά. Έτσι λοιπόν, εσείς μπορείτε να ελέγξετε ένα περιοδικό ή ένας εκδότης θεωρείται αρπακτικό από τον Μπιλ. Προσοχή, δεν σημαίνει ότι ο Μπιλ έχει απόλυτο δίκιο. Έχει δεχθεί πάρα πολύ κριτική και σε κάποιες περιπτώσεις νομίζω ότι και άδικα κατέταξε κάποια περιοδικά στα αρπακτικά. Ωστόσο, αποτελεί ένα κριτήριο να πείτε ότι, okay, εδώ κάτι μου λέει, να προβληματιστείτε και να μπείτε σε μια διαδικασία αξιολόγησης του περιοδικού το οποίο έχετε εντοπίσει. Να το χρησιμοποιήσετε έτσι τη λίστα του Bill. Δεύτερη ομάδα κριτηρίων έχει σχέση με τη δική σας δουλειά. Δηλαδή, το θέμα το οποίο εσείς έχετε εντάσσεται στη θεματολογία του περιοδικού, δηλαδή το περιοδικό σας λέει aims and scope, κυρίως εκείνο το κομμάτι. Άρα εσείς η δική σας δουλειά εντάσσεται στη θεματολογία, είναι σχετικό με τα θέματα τα οποία θεωρεί το περιοδικό ότι θέλει να δημοσιεύει.
κοινό στόχος. Δηλαδή, αν εσείς θέλετε, παραδείγματος χάρη, έρευνά σας, γιατί δεν λειτουργούμε σε κουτάκια, πηγαίνουμε λίγο εδώ, λίγο παραπέρα. Αν, ας πούμε, η έρευνά σας είναι αποκλειστικά γλωσσολογία, αυτό το περιοδικό το διαβάζουν γλωσσολόγοι, ή αποκλειστικά η δουλειά σας είναι μετάφραση, το διαβάζουν αυτό το περιοδικό μεταφραστές. Ή λογοτεχνία. Εντάξει, παρακαλώ. Φυσικά. Διότι εσείς πώς θα λάβετε την απήχηση, τι είπαμε το σύστημα επικοινωνίας, επιστημονικής επικοινωνίας, δίνει επιβράβευση. Η επιβράβευσή σας θα είναι ετεροαναφορές. Και πραγματικά, ας πούμε ότι εγώ δημοσιεύω στο καλύτερο περιοδικό πληροφορικής, το Impact Factor, με Impact Factor 15, ωραία, αλλά δεν το διαβάζει κανένας βουλευτικονόμος. Ωραία. Άρα θα προτιμήσω να πάω σε ένα άλλο περιοδικό, το οποίο θεωρώ όμως ότι θα το διαβάσουν, γιατί μπορεί αυτό εγώ που έχω παρουσιάσει να είναι εκπληκτικό για τη βιβλιοθηκονομία, αλλά κάτι πολύ απλό για την πληροφορική. Να μην μου κάνει κανένας πληροφορικός αναφορά, εντάξει, και να μην μου κάνει και κανένας βιβλιοθηκονόμος αναφορά, γιατί δεν διαβάζει το συγκεκριμένο περιοδικό. Λοιπόν, επίσης, ο τύπος της έρευνάς σας, σας είπα στην αρχή για τα είδη των άρθρων και επίσης το μέγεθος. Δηλαδή, αν εσείς θεωρείτε ότι η έρευνά σας για να την παρουσιάζετε όπως πρέπει θέλετε 10.000 λέξεις και σας λέει το περιοδικό ότι εγώ δέχομαι άρθρα μόνο μέχρι 5.000 λέξεις, δεν θα πάτε σε εκείνο το περιοδικό. Απλά. Ή θα προσαρμοστείτε. Αυτό, γι' αυτό μιλάμε για στρατηγική δημοσίευση. Εσείς σκεφτείτε το ότι είναι το παιδί σας, το οποίο εσείς θέλετε να το παρακολουθήσετε και πώς θα μεγαλώσει και πώς θα εξελιχθεί. Άρα πρέπει εσείς να δείτε και να αποφασίσετε πού θα το καθοδηγήσετε. Παρόμοια άρθρα στο περιοδικό, δηλαδή αν σε αυτό το ίδιο το περιοδικό υπάρχουν κάποια άρθρα τα οποία είναι παρόμοια, σημαίνει ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον από το περιοδικό για το δικό σας θέμα και άρα εφόσον άλλοι ερευνητές στο παρελθόν έχουν βρει άρθρα για αυτό το θέμα στο συγκεκριμένο περιοδικό, άρα θα βρουν και το δικό σας. Τρίτη ομάδα κριτηρίων, η διάσταση του χρόνου. Γιατί μη φανταστείτε ότι όταν υποβάλλετε ένα άρθρο, σε ένα μήνα θα έχει δημοσιευτεί. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Άρα πρέπει λοιπόν να ξέρουμε την περιοδικότητα. Δηλαδή, όταν ένα περιοδικό έχει 6 τεύχη τον χρόνο, είναι πιο πιθανό να δημοσιεύσει το άρθρο μου πιο γρήγορα από ένα περιοδικό που έχει 2 τεύχη τον χρόνο. Άρα πρέπει να ξέρουμε την περιοδικότητα. Ποσοστά αποδοχής απόρριψης. Πολλά περιοδικά αναρτούν και λένε ότι από τα 100 άρθρα τα οποία μου υποβάλλονται, εγώ δέχομαι για δημοσίευση ένα περίπου 15%. Πρέπει να τα έχετε λίγο αυτά υπόψη, όταν αναφέρονται από τον εκδότη. Χρόνος ολοκλήρωσης διαδικασίας αξιολόγησης. Δεν τον αναφέρουν όλα τα περιοδικά. Υπάρχουν πολλά περιοδικά όμως, τα οποία αναφέρουν ότι από τη στιγμή που θα μου το υποβάλλετε, εγώ σε 3 εβδομάδες το αργότερο θα σας έχω ενημερώσει αν ο editor θα το οδηγήσει στη διαδικασία αξιολόγησης από τους ομότιμους και αφού το δεχτούν οι ομότιμοι, μέσα σε 4 εβδομάδες θα έχετε μία τελική απάντηση. Πολύ σημαντικό. Ο μέσος χρόνος αναμονής για δημοσίευση, πάει και αυτό μαζί. Επίσης, online έκδοση. Για ποιο λόγο σας ενδιαφέρει? Διότι πολλά περιοδικά, τα οποία είναι και έντυπα και ηλεκτρονικά, πολλές φορές δημοσιεύουν πριν το τύπωμα του έντυπου τεύχους, δημοσιεύουν online το άρθρο, το οποίο αυτό σας ενδιαφέρει. Πιο γρήγορα δημοσιεύετε και διατίθεται η έρευνά σας στους χρήστες. Και φυσικά τα αφιερωματικά τεύχη είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι εκεί δεν ακολουθούνται οι συνηθισμένοι χρόνοι δημοσίευσης. Αν δηλαδή βγει ένα call for papers, μία πρόσκληση για άρθρα, όπου σας λέω ότι εμείς σχεδιάζουμε ένα αφιερωματικό τεύχος στο τάδε θέμα. Αυτό το τεύχος δεν θα ακολουθήσει τους ίδιους χρόνους δημοσίευσης όπως τα κανονικά τεύχη. Εκεί πέρα πάνε λίγο τα πράγματα πιο γρήγορα, οπότε σας ενδιαφέρει και αυτό. Πρόσφατα βγήκε μία πλατφόρμα που λέγεται Think Check Submit, όπου σας βοηθάει κάποια κριτήρια να τα σκεφτείτε, να τα ελέγξετε σε σχέση και με τη δική σας δουλειά και έτσι να το υποβάλλετε στο συγκεκριμένο άρθρο. Αυτό έχει μία εβδομάδα περίπου που βγήκε το site. Άρα λοιπόν, ας προσπαθήσουμε λοιπόν να δούμε τα βήματα για πώς θα αναπτύξετε τη δική σας στρατηγική δημοσίευσης. Είναι καθαρά προσωπικό το θέμα. Δηλαδή, μπορεί για το ίδιο άρθρο, για το ίδιο θέμα, ένας συνάδελφός να ακολουθήσει μια άλλη στρατηγική. Είναι προσωπικό το θέμα και σίγουρα στα πρώτα σας βήματα θα χρειαστείτε συμβουλές από έμπειρους ερευνητές που είναι οι καθηγητές σας. Στην αρχή θα πρέπει να καταγράψετε ποια είναι τα σχετικά περιοδικά ή συνέδρια του χώρου σας. Ποια είναι,
να κάνετε μια καταγραφή. Αυτό θα σας βοηθήσει έτσι και για τον εντοπισμό της βιβλιογραφίας. Όχι... Για τον προγραμματισμό των εργασιών. Φυσικά. Φυσικά. Οποιοδήποτε μπορεί να δημοσιεύσει ένα άρθρο, αρκεί ο εκδότης να... Αν θεωρεί ότι η έρευνα... Δηλαδή, εγώ που είμαι μια φοιτήτρια, ας πούμε, μπορώ να έρθω σε επαφή με κάποιον εκδότη και να του πω θέλω να σου γράψω κάτι. Όχι, εσείς θα του υποβάλλετε απευθείας τη δουλειά σας. Την εργασία σας. Φυσικά. Συνήθως γίνονται ηλεκτρονικά αυτή η διαδικασία. Ναι. Και μετά αρχίζει ο εκδότης να το δίνει. Αν θεωρηθεί ότι η ποιότητα του γραπτού σας. Συγγνώμη. Αν θεωρηθεί ότι η ποιότητα του γραπτού σας είναι τέτοια για δημοσίευση. Εδώ έχω ένα παράδειγμα. Δυστυχώς δεν πρόλαβα να κάνω ένα αντίστοιχο για τις ανθρωπιστικές επιστήμες. Εδώ είναι ένα παράδειγμα, κάποια στοιχεία που μπορείτε να κρατήσετε όταν εσείς καταγράψετε τα περιοδικά τα οποία θεωρείτε ότι είναι του χώρου σας. Δηλαδή, το ISSN του, ποια είναι η διαδικασία υποβολής, ποιο είναι το ποσοστό αποδοχής, ποια είναι η διαδικασία αξιολόγησης, ο χρόνος αξιολόγησης, αναμονή για δημοσίευση. Δηλαδή, να κάνετε μία καταγραφή των περιοδικών τα οποία είναι στον χώρο σας. Και τι δεδομένα, αυτά όμως θα τα συλλέξετε συνήθως από τις σελίδες των περιοδικών, από το Aims and Scope, Instructions for Authors, Οδηγίες για Συγγραφείς κτλ. Οπότε... Τι πληρώνετε για ανάτυπα, είναι πάρα πολλά. Ναι, είναι πάρα πολλά. Ανάλογα τι σας ενδιαφέρει, δηλαδή ποια δεδομένα εσείς θεωρείτε ότι θα σας βοηθήσουν όταν θα τα καταγράψετε. Παρακαλώ. Mm-hmm. Επίσης, εκεί δεν είναι μια καλή πηγή για να δούμε. Φυσικά. Αν μας ενδιαφέρει. Φυσικά. Φυσικά. Τα call for papers γίνονται για αφιερωματικά τεύχη, για συνέδρια. Αλλά υπάρχει και μια ροή. Δηλαδή, χωρίς να γίνει ένα call for paper, ένα περιοδικό, αν υποβάλλετε εσείς την δουλειά σας, θα μπει, αν ο editor, ο επιμελητής, κρίνει ότι αυτό αξίζει να δημοσιευτεί, θα το προχωρήσει στην ουρά αναμονής, η οποία υπάρχει. Παρακολούθηση call for papers, δηλαδή πώς εγώ αρχίζω να αναπτύσσω τη στρατηγική δημοσίευσης, καταγράφω τα περιοδικά, παρακολουθώ τα call for papers και επιλέγω ποιο θα είναι το κυρίαρχο κριτήριό μου για κάθε έρευνα, για κάθε άρθρο. Γιατί αυτό θα με βοηθήσει στο να στοχεύσω σε συγκεκριμένα περιοδικά. Αυτό το οποίο πρέπει να έχετε υπόψη και να μην απογοητεύεστε, είναι ότι ο χρόνος υποβολής κατά μέσο όρο είναι ένα χρόνο πριν από τη δημοσίευση, δηλαδή... Αυτό το βρήκα από τη βιβλιογραφία. Δεν ξέρω τι ισχύει στις ανθρωπιστικές επιστήμες, αλλά στο περίπου έλεγαν ότι ένα χρόνο πριν υποβάλεις τη δουλειά σου και μετά από ένα χρόνο, αφού ολοκληρωθούν όλες οι διαδικασίες, αυτό εκδίδεται. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι όταν εσύ έχεις τελειώσει μια δουλειά, την έχεις εκδώσει, θεωρείς ότι με αυτό το κομμάτι λίγο πολύ έχεις τελειώσει και φυσικά ως ερευνητής προχωράς στο επόμενο κομμάτι. Σου έρχεται το review. Με διάφορα σχόλια, οπότε εσύ πρέπει να κάνεις ένα flashback να γυρίσεις πίσω. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο για έναν ερευνητή ο οποίος δουλεύει ταυτόχρονα σε 2-3 έρευνες. Και μάλιστα αυτό το οποίο αναφέρουν ότι για έναν ερευνητή ο οποίος θέλει να έχει μία συνεχή ροή δημοσιεύσεων, δηλαδή τουλάχιστον ένα άρθρο να εκδίδεται τον χρόνο, θα πρέπει να έχει τουλάχιστον 7 άρθρα σε μία διαδικασία κρίσης. Ετησίως. Δηλαδή, όχι ότι θα γράψει σε μία χρονιά 7 άρθρα. Αλλά έτσι όπως τα υποβάλλει, του γυρνάνε πίσω, κάποιες φορές του τα απορρίπτουν, κάποιες φορές του τα διορθώνουν. Και είναι σε αυτή τη διαδικασία περίπου 7. Εμένα μου ακούστηκε, μάλιστα σε ένα άρθρο βρήκα 12 άρθρα ετησίως. Το οποίο επειδή μου φάνηκε πάρα πολύ, δεν το έβαλα, έβαλα το 7. Γιατί και με το 7 πάλι τρομάζω, να πω την αλήθεια. Αναθεώρηση. Δεν σημαίνει ότι εγώ επιλέγω μια στρατηγική δημοσίευση, επιλέγω ένα σύνολο περιοδικών και με αυτά πηγαίνω για όλη μου τη ζωή. Αναθεωρείται αυτή η στρατηγική όσο αλλάζει η εξειδίκευσή μας, πώς πάει η έρευνά μας. Η θεματολογία των άρθρων μας, ο τύπος, αλλά και οι επαγγελματικοί μας στόχοι. Καταλαβαίνετε ότι ένας υποψήφιος διδάκτορας, ο οποίος προσπαθεί να κάνει την πρώτη του δημοσίευση, θα έχει άλλα κριτήρια από έναν καθηγητή πανεπιστημίου, ο οποίος είναι 20 χρόνια στην έρευνα και δημοσιεύει άρθρα. Εντάξει. Εδώ σας έχω δύο παραδείγματα με δύο διαφορετικά κυρίαρχα κριτήρια. Δηλαδή, στην πλέτη στήλη, το κυρίαρχο κριτήριο είναι ο χρόνος δημοσίευσης. Θέλω πολύ γρήγορα να δημοσιευτεί το άρθρο μου. Και βλέπετε ότι πηγαίνει, έχω βάλει ουσιαστικά τα ίδια κριτήρια, απλώς αλλάζει η προτεραιότητά τους.
Ενώ στο άλλο, επειδή θεωρώ ότι παραδείγματος χάρη έχω μια πάρα πολύ καλή έρευνα, η οποία πρέπει να πάει στο καλύτερο περιοδικό του χώρου μου. Αν και δεν πιστεύω ότι τα καλύτερα περιοδικά είναι αυτό αντιποτυπώνεται στο αντίκτυπο περιοδικού στον Impact Factor, ωστόσο το έβαλα εδώ. Πώς επιλέγω λοιπόν περιοδικά? Πρώτον, συμβουλεύομαι τους ειδικούς, τους μέντορές μου, τους επιβλέποντες, τους καθηγητές, τους συναδέλφους μου. Επίσης, το δικτυακό τόπο του περιοδικού. Δηλαδή, μέσα στο δικτυακό τόπο του κάθε περιοδικού παρέχονται τέτοιες πληροφορίες. Επίσης, το Αριστοτέλειο παρέχει συνδρομή σε δύο εργαλεία. Το Journal Citation Reports είναι για αυτό το Impact Factor, το οποίο επίτηδες δεν σας το αναφέρω τώρα, θέλω να μιλήσουμε μετά γι' αυτό. Να δω λοιπόν αν αυτό το περιοδικό έχει Impact Factor, το οποίο για μένα δεν είναι τόσο σημαντικό. Για μένα σημαντικό είναι το Ullrich. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα εργαλείο καθαρά βιβλιοθηκονομικό. Το χρησιμοποιούμε εμείς οι βιβλιοθηκονόμοι για να εντοπίσουμε περιοδικά πώς θα τα αγοράζουμε, να εντοπίσουμε τα στοιχεία τους. Ωστόσο, έχει μέσα μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Τι κάνουνε? Μέσα μπήκανε βιβλιοθηκονόμοι και είπανε αυτό το περιοδικό σε ποιο θεματικό αντικείμενο εξειδικεύεται, εντάξει, το οποίο πολλές φορές μπορεί ένα περιοδικό, προκειμένου να καλέσει πολλούς συγγραφείς, να σας βάλει 15 αντικείμενα. Οπότε να λες ποιο είναι το focus αυτού του περιοδικού. Αυτό λοιπόν το βλέπεις από έναν τρίτο να γίνεται στο Ullrich, εντάξει. Και επίσης σας δίνει πληροφορίες, αν υπάρχει έντυπο, αν υπάρχει ηλεκτρονικό, δηλαδή καμιά φορά άμα δεν βρείτε αυτές τις πληροφορίες από το περιοδικό, μπορείτε να τις βρείτε από εκεί. Επίσης, υπάρχουν φορείς, υπάρχουν οργανισμοί, οι οποίοι τι κάνουν, παρέχουν υπηρεσίες συμβουλευτικές προσυγγραφής, φυσικά με το αζημίωτο. Ωστόσο, για να διαφημίσουν τις υπηρεσίες τους, αναπτύσσουν εργαλεία τα οποία τα διαθέτουν ελεύθερα. Τέσσερα εργαλεία σας έχω εδώ πέρα. Αυτά λοιπόν τα εργαλεία τι κάνετε? Βάζετε εσείς το abstract, την περίληψη του άρθρου σας, τα βάζετε μέσα σε αυτά και αυτά σας λένε ότι ποια περιοδικά μπορεί να σχετίζονται με λέξεις κλειδιά που εντοπίζει η μηχανή μέσα στην περίληψή σας. Φυσικά, το Elsevier Journal Finder θα σας προτείνει περιοδικά του Elsevier. Εντάξει, λογικό. Ο Edance, αυτή η εταιρεία η οποία συνεργάζεται με το Springer, ως επιτοπλίστων θα σας προτείνει περιοδικά του Springer. Δεν είναι τυχαίο, γιατί τι θέλουν τα περιοδικά? Θέλουν να απολυθούν. Άρα, για να απολυθούν, θέλουν την καλύτερη έρευνα να την κρατήσουν. Ωραία. Άρα, λοιπόν, ο καθένας προτείνει τα δικά του περιοδικά. Διαδικασία υποβολής, λοιπόν. Σας είπα στην αρχή ότι πρέπει να γνωρίζουμε τη διαδικασία υποβολής. Τι σημαίνει, όμως, ακριβώς το κάθε στάδιο? Η υποβολή, εντάξει. Οι τρόποι υποβολής μπορεί να είναι ένα email ή να υπάρχει ένα σύστημα υποβολών, όπου online εσείς να μπαίνετε με ένα username και password και να βλέπετε και την πορεία του άρθρου σας μέσα στο περιοδικό. Μπορεί επίσης κατά την υποβολή να σας ζητηθούν να βάλετε προτινόμενους ή μη προτινόμενους κριτές. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, εγώ έχω γράψει ένα άρθρο για τη γλωσσολογία και θεωρώ ότι αυτό το άρθρο σχετίζεται με την έρευνα ενός καθηγητή γλωσσολόγου στην Ιταλία. Θα το βάλω ως προτινόμενο κριτή. Μη προτινόμενο κριτή μπορεί να βάλω έναν συνάδελφο με τον οποίο έχουμε γράψει 15 άρθρα μαζί. Μπορεί να είναι ειδικό στον χώρο, αλλά δεν μπορεί να είναι αντικειμενικός γιατί ήδη συνεργαζόμαστε. Άρα δεν θα βάλω τον συνάδελφο με τον οποίο έχουμε εκδώσει πολλά άρθρα μαζί ως προτινόμενο κριτή, θα το βάλω ως μη προτινόμενο κριτή. Δεν σημαίνει δηλαδή απαραίτητο ότι είναι κάποιος κακός. Εντάξει, μπορεί να είναι συνάδελφος, ο οποίος επειδή μας συμπαθεί δεν θα είναι αντικειμενικός. Συνοδευτική επιστολή. Κάποια περιοδικά σας ζητούν να τους γράψετε μία συνοδευτική επιστολή, ένα cover letter, όπου να τους λέτε για ποιο λόγο θεωρείτε ότι πρέπει να κάνει το συγκεκριμένο περιοδικό αποδεκτό το άρθρο. Πώς γράφω ένα cover letter? Οδηγίες από κάποιες από αυτές τις υπηρεσίες συμβουλευτικής. Σας δίνω εδώ τα link. Αξιολόγηση. Η πρώτη αξιολόγηση, είπαμε, γίνεται από τον κύριο επιμελητή του περιοδικού, ο οποίος αποφασίζει αν το περιοδικό εντάσσεται στη θεματολογία, στους στόχους του περιοδικού ή όχι. Μετά, λοιπόν, ο επιμελητής το προωθεί σε ομότιμους, σε ειδικούς, που κάθε φορά δεν είναι οι ίδιοι, για κάθε άρθρο επιλέγει ποιοι θα είναι οι κριτές. Και, λοιπόν, υπάρχει αυτό είναι μία εξαντλητική λίστα κριτηρίων. Δηλαδή, τι βλέπουν οι κριτές όταν διαβάζουν το άρθρο? Θα δουν, γνωρίζετε το αντικείμενό σας? Είναι καινοτόμο? Δηλαδή, αυτό το οποίο λέτε έχει μία μοναδικότητα, για αυτό το λόγο αξίζει να δημοσιοποιηθεί? Είναι επιστημονικό? Η δομή ή παρουσίαση του κειμένου είναι σύμφωνη με τις προδιαγραφές που έχει θέσει το περιοδικό? Υπάρχει μία συνέπεια σε όσα λέτε?
Έχετε κάνει λογοκλοπή. Η γλώσσα σας είναι σωστή. Δηλαδή, έχετε κάνει, ειδικά εμείς που δεν μιλάμε, που δεν είναι η μητρική μας γλώσσα η αγγλική, συνήθως έχουμε πρόβλημα όταν γράφουμε αγγλικά. Και μετά λοιπόν, αφού δούνε όλα αυτά τα κριτήρια, πολλά περιοδικά μάλιστα τις οδηγίες προς τους κριτές τις έχουν δημόσια. Δηλαδή μπορείτε να δείτε τις οδηγίες προς κριτές και να τις κατεβάσετε. Να δείτε εγώ αυτό που θα το υποβάλω, πώς θα το ελέγξει ο κριτής. Η σύσταση προς τον επιμελητή, δηλαδή αφού τα ελέγξουν οι κριτές, λένε προς τον επιμελητή να το αποδεχθείς χωρίς αλλαγές, αυτό είναι σπανιότατο, με μικρές αλλαγές, με μεγάλες αλλαγές, αναθεώρηση και εκ νέου υποβολή, απόρριψη. Αυτό το οποίο έχω να σας πω ότι ακόμη και αν απορριφθεί το άρθρο σας από ένα περιοδικό, μην απογοητευτείτε. Η πλειοψηφία των άρθρων που υποβάλλονται απορρίπτονται. Το σημαντικό είναι αυτό να το ελέγξετε, π.χ. στη στρατηγική δημοσίευση που το διαμορφώνετε. Θα σας στείλουν σχόλια όταν θα σας απορρίψουν ή απλώς θα σας το απορρίψουν. Διότι εγώ προτιμώ να μου το απορρίψει κάποιος και να μου πει γιατί μου το απέρριψε. Γιατί αυτό θα μου δώσει μία βάση να αρχίσω να βελτιώνω το κείμενό μου. Λοιπόν, ας πούμε ότι το έχουν δεχτεί οι κριτές στο άρθρο μας, ωραία, και μας το έχουν δώσει για διορθώσεις. Πρέπει όλα τα ζητήματα που εντόπισαν οι κριτές να τα αντιμετωπίσουμε. Αν είναι πολλά, ρυθμίστε τα, έτσι ώστε να τους διευκολύνουμε στην αλληλογραφία. Αν διαφωνείτε με κάποια αλλαγή την οποία προτείνουν οι κριτές, αρνηθείτε ευγενικά, αλλά θα πρέπει να αιτιολογήσετε με επιστημονικά επιχειρήματα για ποιο λόγο αρνείστε την αλλαγή που προτείνετε. Περιγράψτε τις αλλαγές σε μία απαντητική επιστολή, response letter. Πάλι έχω ένα παράδειγμα από το American Journal Experts. Και φυσικά, τηρήστε τις προθεσμίες. Πάντοτε όμως να είστε ευγενικοί. Δεν είναι εχθροί σας οι κριτές. Αυτό πρέπει λίγο να το κατανοήσουμε. Πολλές φορές δεν θέλουμε την κριτική ή θυμώνουμε όταν δούμε ότι ο άλλος μας κάνει κριτική ή μας κοκκινίζει το κείμενό μας. Σκεφτείτε ότι οι κριτές προσφέρουν αυτή τη δουλειά δωρεάν. Δεν αναγνωρίζεται η δουλειά τους, διότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιο σύστημα επιβράβευσης κριτών. Προσωπική μου άποψη είναι ότι αφού εκδοθεί ένα άρθρο, θα έπρεπε να αναφέρονται και οι κριτές. Γιατί για σκεφτείτε, ένας κριτής να μπορεί να πει ότι εγώ έχω κάνει κρίση στο παρακάτω άρθρο, το οποίο έχει λάβει 5.000 ετώρα αναφορές. Και ο κριτής, στο δικό του ποσοστό, στο δικό του μερίδιο, έχει συμφάλει σε αυτή την επιτυχία. Διότι το έκρινε και πρότεινε να διορθωθούν κάποια πράγματα. Αυτή τη στιγμή το σύγχρονο σύστημα επιστημονικής επικοινωνίας δεν το υποστηρίζει αυτό. Αυτό το οποίο συζητιέται σε αλλαγές οι οποίες συζητιούνται και ότι χρειάζεται να γίνεται στο σύστημα επιστημονικής επικοινωνίας είναι να επιβραβεύονται και οι κριτές με κάποιον τρόπο. Απόρριψη, ας πούμε ότι μας απορρίπτουν και πρέπει εμείς εκ νέου να υποβάλουμε τη δουλειά μας. Θα επιλέξετε νέο περιοδικό βάσει τη στρατηγική που είχατε εξ αρχή σχεδιάσει. Δεν θα ξαναρχίσετε να ψάχνετε. Είχατε μία στρατηγική όπου είχατε εντοπίσει 2-3 περιοδικά. Πολλές φορές μπορεί να σας το απορρίψει ο επιμελητής και να σας πει ότι να πάτε το άρθρο σας στο τάδε περιοδικό, θεωρώ ότι είναι πιο σχετικό. Επίσης, όταν σας το απορρίπτουν, φυσικά θα λάβετε υπόψη τα σχόλια των κριτών, έτσι ώστε να διορθώσετε την ερευνά σας, να την επεξεργαστείτε, να επεξεργαστείτε το κείμενο και να το υποβάλλετε βελτιωμένο στο νέο περιοδικό. Και φυσικά θα πρέπει να αλλάξετε τη μορφοποίηση και το στυλ βιβλιογραφίας, διότι όλα τα περιοδικά δεν δέχονται στο ίδιο στυλ μορφοποίησης ή τη βιβλιογραφίας τα άρθρα. Όταν λοιπόν αποδέχετε το περιοδικό να εκδώσει το άρθρο σας, θα πρέπει να υπογράψετε μία συμφωνία έκδοσης. Αυτή τι περιλαμβάνει, εν ολίγης, περιλαμβάνει και άλλα πράγματα. Περιγράφει αναλυτικά τις υποχρεώσεις του εκδοτικού οίκου. Δηλαδή, ο εκδοτικός οίκος υποχρεώνεται να δημοσιεύσει και να προωθήσει το άρθρο σας. Επίσης, εσείς δεσμεύεστε ότι κατά τη συγγραφή του άρθρου σας έχετε τηρήσει κάποιες αρχές δημοσίευσης. Δηλαδή, δεν, παραδείγματος χάρη, αν είστε γιατρός και παρουσιάζετε ένα φάρμακο, το οποίο είναι μια συγκεκριμένη εταιρεία, ότι δεν συνεργάζεστε με την εταιρεία ή είστε υπάλληλος της εταιρεία. Και πληρώνεστε την εταιρεία για να προβάλλετε μία ψευδή έρευνα. Εντάξει. Και φυσικά θα πρέπει, ένα απλό παράδειγμα, ότι αναφέρετε όλους τους συγγραφείς οι οποίοι έχουν συμμετάσχει στο άρθρο. Δεν αναφέρετε μόνο το δικό σας όνομα, δηλαδή είμαστε μία ομάδα 5 ατόμων και βάζω μόνο το δικό μου όνομα και αποκλείω τους άλλους. Θα ρωτήσω κάτι. Ναι. Αλλιώς η διαδικασία κρίσης μέσα στα τμήματα.
Η απόφαση του Αρείου Πάγου λοιπόν έλεγε αναγνωρίζεται ως συλλογική μία δουλειά όταν έχει, κάτω, όταν έχει μέσα στα πρακτικά που θα δημοσιεύσουν την εργασία τη συμβολή του καθενός. Α, μάλιστα. Δεν το γνώριζα αυτό. Αυτό δεν είναι νόμος, είναι απόφαση του Αρείου Πάγου. Αυτό όμως μπορεί να το ψάξει κάποιος κριτής. Μπορεί κάποιος κριτής, όχι του περιοδικού, όταν αργότερα στην επαγγελματική ζωή ένας άνθρωπος χρειαστεί να επικαλεστεί συλλογική συνδρομή σε ένα έργο. Δεν είναι ένα πράγμα που όλοι δέχονται πως προκύπτει μόνο από τα ονόματα που υπάρχουν κάτω από τον τίτλο. Όχι. Πρέπει να φαίνεται τι έκανε ο καθένας όταν δημοσιεύεται ένα κείμενο. Φυσικά. Και μάλιστα πρόσφατα έσπασε το όριο το οποίο το αναφέρουν σαν παράδειγμα με αφορμή το πείραμα στο ΣΕΡΝ. Βγήκε μια δημοσίευση η οποία είχε περίπου 3.000 ονόματα ως συγγραφείς. Αυτό είναι, γι' αυτό μιλάμε για αλλαγές στην επιστημονική επικοινωνία, διότι η τεχνολογία μας δίνει περισσότερες δυνατότητες συνεργασίας. Προφανώς αυτό ήταν δεοντολογικό το ζήτημα. Ναι. Δηλαδή, σε διάφορα ερευνητικά κέντρα πλήθους ανθρώπων δώσαν στίγμα-στίγμα την πορεία αυτής. Ακριβώς. Και όλοι αυτοί μαζί δεοντολογικά. Ναι, δεοντολογικά. Γέννησαν το paper. Γέννησαν το paper, αλλά ήταν το πρώτο paper με 3.000 συγγραφείς. Λοιπόν, τα δικαιώματα των συγγραφέων όσον αφορά την αυτοαρχιοθέτηση ή την αναπαραγωγή και χρήση της ως εκπαιδευτικού υλικού, θα σας αναφέρω ένα παράδειγμα, το οποίο προέρχεται από τις ανθρωπιστικές επιστήμες. Καθηγητής στο Αριστοτέλειο, μία μέρα έφτασε στην ομάδα δικτυακού τόπου που εργάζομαι και είπε ότι εγώ έχω ένα βιβλίο έτοιμο για δημοσίευση και μου έφερε το κείμενο ο εκδότης για να το υπογράψω, όπου ουσιαστικά δεν αναφέρεται ότι εγώ έχω δικαιώματα να χρησιμοποιήσω το βιβλίο μου ως εκπαιδευτικό υλικό. Τι να κάνω. Και εμείς του είπαμε ότι να διαπραγματευτείτε αυτούς τους όρους, έτσι ώστε να μπει όρος ότι εσείς ελεύθερα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το βιβλίο σας για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Δηλαδή, όταν λέμε για εκπαιδευτικούς σκοπούς, ένα σχεδιάγραμμα που εγώ έχω φτιάξει να μπορώ να το βάλω σε μια διαφάνεια ελεύθερα. Διότι συνήθως στα βιβλία εκχωρούμε τα πλήρη δικαιώματα στους εκδότες. Γι' αυτό λέμε ότι πάντοτε διαβάζετε τις συμφωνίες έκδοσης και αν είναι δυνατόν να τις διαπραγματευτείτε. Πνευματικά δικαιώματα εικόνων, σχημάτων και χρήση τους σε άλλα κείμενα. Δηλαδή, αλλιώς πολλές φορές άλλα δικαιώματα έχει το κείμενο και άλλα δικαιώματα οι φωτογραφίες. Ας πούμε, αν οι φωτογραφίες που έχετε συμπεριλάβει από έναν φωτογράφο, δεν έχετε εσείς τα δικαιώματα. Οπότε κάποια τέτοια θέματα μπαίνουν μέσα. Ανοιχτή πρόσβαση και αν υπάρχει κόστος δημοσίευσης. Αν υπάρχουν ειδικοί όροι από τον φορέα χρηματοδότησης, αυτό δεν συμβαίνει στην Ελλάδα, μάλλον συμβαίνει με τα χρηματοδοτούμενα προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Λένε ότι υποχρεωτικά πρέπει να υπάρχει δυνατότητα αυτοαρχιοθέτησης ή να πάει σε περιοδικά ανοιχτής πρόσβασης. Ή άλλα περιοδικά λένε ότι, οι άλλοι φορεί χρηματοδότηση στο εξωτερικό λένε ότι μέσα σε 6 μήνες από τη δημοσίευση, μετά από 6 μήνες από τη δημοσίευση, πρέπει κάπου να είναι ανοιχτό το κείμενο υποκαθεστώς ανοιχτής πρόσβασης. Και φυσικά περιλαμβάνουν και όρους για ιδιαίτερες περιπτώσεις. Δηλαδή, τι θα γίνει αν χρεοκοπήσει ο εκδότης, ποιος έχει τα δικαιώματα επί του άρθρου, αν εκ των υστέρων αποδειχθεί ότι εσύ έκανες ένα επιστημονικό λάθος, όχι επιστημονικό λάθος, η έρευνά σου οδηγήθηκε κάπου που άλλοι διαφωνούν, αλλά αν εσύ επίτηδες, κατασκεύασες δεδομένα έτσι ώστε να υποστηρίξεις τη δική σου άποψη. Αυτό δεν είναι ηθική δημοσίευση. Ή αν διαπιστωθεί ότι έχεις κάνει εκτεταμένη λογοκλοπή, τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, πώς εγώ αποσύρω το άρθρο σου από το περιοδικό μου. Άρα λοιπόν, όταν υπογράφετε μια συμφωνία, πρώτα απ' όλα διαβάστε τους όρους, μην το βαρεθείτε αυτό. Ελέγξτε τα δικαιώματα που σας παρέχονται, κρατήστε αντίγραφο και αν μπορείτε, διαπραγματευτείτε κάποιους επιμέρους όρους. Μετά, αφού γίνει και η υπογραφή της συμφωνίας, σας στέλνουν το τελικό κείμενο για να το ελέγξετε. Μήπως έχει φύγει κάποιο κόμμα, κάποια τελεία. Είναι ο τελικός έλεγχος. Μην το βαρεθείτε να το κάνετε. Σκεφτείτε, είναι το τελικό βήμα, έχετε κουραστεί πάρα πολύ μέχρι να φτάσετε εδώ, αλλά σκεφτείτε ότι εσείς έχετε την τελική ευθύνη. Αυτός που είναι ο συγγραφέας, η ομάδα των συγγραφέων. Διαβάστε αυτό που λέμε με ξεκούραστο μάτι. Τι σημαίνει αυτό? Δεν σημαίνει ότι εγώ με το που το πήρα το κείμενο, το διαβάζω, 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 δεν βρήκα τίποτα, το στέλνω. Όχι.
με ξεκούραστο μάτι, εκτυπώστε το. Μία πρακτική, ξέρετε τι λέει, ότι διαβάστε το κείμενό σας ανάποδα. Δηλαδή, διαβάστε από το τέλος προς την αρχή, όπου δεν βγαίνει κατά κάποιο τρόπο νόημα, παράγραφο-παράγραφο, γιατί έτσι το μυαλό σας δεν θα είναι στο νόημα του κειμένου, αλλά στο να εντοπίσετε τα ορθογραφικά σας λάθη. Ή αν κάτι σας χτυπάει άσχημα. Να κάνετε περισσότερο από έναν ελέγχο στο κείμενό σας, αλλά όχι όλη την ίδια μέρα. Δηλαδή, δύο ελέγχους σήμερα, αύριο άλλον έναν έλεγχο και φυσικά πάντοτε να τηρείτε τις προθεσμίες. Γιατί μετά δεν θα δημοσιευτείτε. Ακριβώς. Διατηρήστε αντίγραφα. Μία καλή πρακτική είναι να διατηρείτε τις εργασίες σε τρία αντίγραφα. Η μία λέγεται preprint, δηλαδή είναι το τελικό κείμενο που έχετε στείλει όταν η πρώτη φορά υποβάλλατε την εργασία σας στο περιοδικό. Αυτό λέγεται preprint. Postprint. Έχει γίνει η κρίση, έχετε συμπεριλάβει όλα τα σχόλια, έχετε κάνει τις διορθώσεις και αυτό είναι το κείμενο το οποίο στείλατε και σας έγινε αποδεκτό. Αυτό είναι το postprint, όπου συμπεριλαμβάνονται τα σχόλια και οι διορθώσεις μετά από τη διαδικασία αξιολόγησης. Και φυσικά, τέλος, και την επίσημη εκδοχή με τη μορφοποίηση του εκδότη. Για ποιο λόγο? Διότι σας μίλησα πριν για αυτοαρχιοθέτηση. Ωραία. Και υπάρχει και ένα site, το SER παρόμοιο, που σας ενημερώνει για τα δικαιώματα αυτοαρχιοθέτησης που έχετε. Κάποια περιοδικά λένε ότι σας δίνω το δικαίωμα στο ιδρυματικό καταθετήριο του Πανεπιστημίου σας να αναρτήσετε ελεύθερα μόνο την pre-print μορφή. Άλλο θα σας πει μόνο την post-print μορφή. Άλλο θα σας πει όποια θέλετε. Άλλο θα σας πει όποια θέλετε, αρκεί να μην είναι η δική μου επίσημη εκδοχή. Okay. Άρα λοιπόν, καλό να διατηρείτε σε τρεις μορφές, σε τρεις εκδοχές την εργασία σας και μετά εκ των υστέρων, αφού δημοσιευτεί η δουλειά σας, να ελέγξετε σε ποια μορφή μπορείτε να τα αναρτήσετε στο ιδρυματικό καταθετήριο. Ο αντίκτυπος της εργασίας. Okay, εγώ δημοσίευσα τη δουλειά μου. Αρχίζει λοιπόν να δούμε τι αντίκτυπο έχει αυτή η δουλειά. Σήμερα πώς μετράμε τον αντίκτυπο? Τον μετράμε με το σύνολο των εταιροαναφορών. Πόσοι άνθρωποι έχουν κάνει αναφορά στη δική μου δουλειά. Το πρόβλημα με τις ανθρωπιστικές επιστήμες όμως είναι ότι δεν ευρετηριάζονται τα περιοδικά των ανθρωπιστικών επιστημών από αυτές τις βάσεις οι οποίες μας δίνουν σύνολο εταιροαναφορών. Δηλαδή, η Σκόπους δεν ευρετηριάζει ελληνικά περιοδικά, παραδείγματος χάρη, ούτε η Web of Science. Υπάρχει εδώ λοιπόν ένα πρόβλημα. H-index. H-index είναι ένας δείχτης. Το σύνολο των εταιροαναφορών αναφέρεται σε ένα άρθρο. Είναι στο επίπεδο του άρθρου. Το H-index είναι ένας δείχτης που αναφέρεται στον συγγραφέα. Δηλαδή, λέει ότι H-index 5, τι σημαίνει? Ότι εγώ, αν έχω H-index 5, σημαίνει ότι εγώ έχω δημοσιεύσει τουλάχιστον 5 άρθρα, το καθένα από τα οποία έχει πάρει τουλάχιστον 5 εταιροαναφορές. Ωραία. Μπορεί να έχω δημοσιεύσει 2 άρθρα. Το ένα να έχει λάβει 10.000 εταιροαναφορές και το άλλο να έχει λάβει 1. Ο H-index μου θα είναι 1. Εντάξει? Άρα λοιπόν, ο H-index αναφέρεται στον συγγραφέα και κατά κάποιο τρόπο προσπαθεί να δώσει τον αντίκτυπο της συνολικής δουλειάς του συγγραφέα. Και πάμε στον περίφημο αντίκτυπο περιοδικών, ο οποίος έχει δεχθεί πάρα πολύ κριτική. Πρόσφατα με μία συνάδελφο από την ομάδα δικτυακού τόπου την Ελευθερία την Κωσέογλου, πήγαμε σε ένα συνέδριο για τους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης, θα σας τους παρουσιάσω μετά, όπου βγήκε ένας βιβλιοθηκονόμος και είπε: «Σας παρακαλώ, θα θέσω βέτο να μην ξαναναφερθούν οι λέξεις impact factor μέσα σε αυτό το συνέδριο». Και ο λόγος... Πολύ καλό. Λοιπόν, και ο λόγος ποιος είναι? Το impact factor δημιουργήθηκε ως εργαλείο βοήθησης των βιβλιοθηκονόμων στην επιλογή περιοδικών. Δηλαδή, δημιουργήθηκε ως εργαλείο για να βοηθήσει βιβλιοθηκονόμους πώς να κάνουν παραγγελίες. Επειδή όμως ήταν το μοναδικό μετρήσιμο στοιχείο που είχαμε για τα περιοδικά, εξελίχθηκε σε ένα εργαλείο αξιολόγησης. Το οποίο όμως, κοιτάξτε τι δεδομένα λαμβάνει. Δηλαδή, όταν λέει κάποιος ότι αυτό έχει impact factor 5, τι σημαίνει? Ότι εγώ μετράω ο impact factor του 2015. Δηλαδή, όταν έρχεται το 2015, βλέπω πόσα άρθρα δημοσιεύθηκαν στο συγκεκριμένο περιοδικό τη διετία 2013-2014. 5, ας πούμε. Πόσες εταιροαναφορές πήρανε αυτά τα άρθρα μέσα στο 2015, πόσες εταιροαναφορές πήρανε τα άρθρα του 2013-2014. Τόσες. Και βγάζουν αυτή τη διαίρεση. Αν όμως εγώ έκανα μία πάρα πολύ εξαιρετική δουλειά,
την οποία δεν την αντιλήφθηκε και πολύ καλό ο επιστημονικός μου χώρος και αρχίζει να δίνει τώρα αναφορές μετά από 5 χρόνια. Ο impact factor αυτό δεν μπορεί να το καλύψει. Και θα είναι και πρωτοποριακή. Μπορεί το σύνολο των ετεροαναφορών που θα λάβει το άρθρο ως άρθρο, αυτό να φαίνεται, να αποτυπωθεί εκεί. Στον impact factor δεν αποτυπώνεται. Το impact factor λαμβάνει πολύ πολύ συγκεκριμένα δεδομένα για ένα πολύ συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο. Ωραία. Για ποιο λόγο? Διότι ο λόγος που δημιουργήθηκε ήταν να βοηθήσει τους βιβλιοθηκονόμους να κάνουν παραγγελίες. Γι' αυτό το λόγο δεν... Γι' αυτό το λόγο υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη κριτική για το impact factor, αλλά αυτό αποτελεί και θέμα πολιτικής. Δηλαδή, πρέπει κάθε ίδρυμα, αυτό έλεγαν στο συνέδριο, να αποφασίσει με ποιον τρόπο θέλει να αξιολογήσει το συνολικό επιστημονικό έργο που παράγεται μέσα σε αυτό το ίδρυμα. Να πει ότι εγώ το αξιολογώ έτσι, με αυτούς τους δείκτες και λαμβάνω υπόψη αυτά τα πράγματα. Πριν μιλήσουμε για τον αντίκτυπο, πολύ σημαντικό είναι... Είπαμε το DOI. Για ποιο λόγο? Διότι αυτό διασφαλίζει ότι μέσα από αυτό το μοναδικό αριθμό μπορεί κάποιος να βρει το άρθρο σας. Εντάξει. Εδώ σας έχω κάποια παραδείγματα, δεν θα τα ανοίξω τώρα. Απλώς να ξέρετε ότι είναι πολύ σημαντικό. Για ποιο λόγο? Διότι αυτό το DOI μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και να διαφημίσετε η ίδια τη δουλειά σας. Θα σας δείξω αργότερα. Πώς λοιπόν εγώ μπορώ να προβάλλω τη δουλειά μου αφού έχει δημοσιευθεί? Ας κάνει ο εκδότης τη δική του δουλειά. Μπορεί να βγάλει μια ανακοίνωση, να στείλει table of contents, να στείλει alerts, ειδοποιήσεις σε όσους είναι γεγραμμένοι στο περιοδικό. Ακολουθεί τη δική του πορεία δημοσιοποίησης, διαφήμισης του νέου τεύχους. Πώς θα διαφημίσω εγώ τη δική μου δουλειά? Εγώ θα τη διαφημίσω τη δική μου τη δουλειά αναρτώντας σε όποια μορφή μου επιτρέπει ο εκδότης στο ιδρυματικό καταθετήριο τη δουλειά μου. Ή στην preprint ή προσπριντ μορφή. Τι σας έδειξα εγώ στην πρώτη διαφάνεια? Για να διασφαλίσω ότι εσείς ορθά έχετε κάνει αναφορά στη δική μου δουλειά, σας έδωσα έτοιμη τη βιβλιογραφική αναφορά. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο προτείνουμε εμείς στους συγγραφείς που αναρτούν κείμενα στο ιδρυματικό καταθετήριο, είναι ότι βάλτε στην αρχή πώς αναφέρετε πρώτα απ' όλα αν είναι pre-print ή post-print μορφή, εντάξει, και αναφέρετε και δώστε τη βιβλιογραφική αναφορά. Για ποιο λόγο το λέμε αυτό? Διότι αν, πολλοί τι κάνουν, όταν βρίσκουν ένα άρθρο στο ιδρυματικό καταθετήριο, τι θα κάνουν? Θα δώσουν στην βιβλιογραφική τους αναφορά εκείνο το URL. Άρα αυτή η ετεροαναφορά χάνεται από την μέτρηση. Πρέπει να δώσουν αναφορά στην επίσημη εκδοχή, η οποία έχει δημοσιευθεί στο περιοδικό, για να μετρηθεί στο σύνολο των ετεροαναφορών και στον H-index του συγγραφέα. Έτσι λοιπόν, δίνοντας εσείς έτοιμη την αναφορά, όπου δίνεται αναφορά προς την επίσημη εκδοχή και όχι στην προδημοσίευση ή μεταδημοσίευση, η οποία έχετε αναρτήσει στο Academia, στο ResearchGate ή στο Ιδρυματικό Καταθετήριο, έτσι δεν χάνετε, εδώ έχω και ένα μικρό ορθογραφικό, τις ετεροαναφορές σας. Εντάξει. Ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Μπορείτε να το στείλετε το άρθρο σας σε κάποιους ερευνητές που θεωρείτε ότι συνεργάζεστε, που μπορεί να τους ενδιαφέρει η δουλειά σας, δεν είναι ντροπή. Γιατί μιλάμε για επιστημονική επικοινωνία, για ανταλλαγή απόψεων. Και φυσικά υπάρχουν και τα κοινωνικά μέσα δικτύωσης. Το LinkedIn, κάποιοι χρησιμοποιούν το Facebook, το Twitter ή ένα επιστημονικό blog. Μάλιστα υπάρχει ολόκληρη βιβλιογραφία για το πώς να δημιουργήσετε ένα επιστημονικό blog όπου να παρουσιάζετε κάποιες ιδέες σας. Και για ποιο λόγο είναι σημαντικό? Διότι όταν εσείς διαφημίζετε τη δουλειά σας χρησιμοποιώντας το DOI, αυτό μπορεί να καταγραφεί από εργαλεία τα οποία παρακολουθούν αυτό που λέμε εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Μία βιβλιοθηκονόμος, η Stacy Conkiel, η οποία έφυγε από μία εταιρεία, τώρα έχει πάει σε μια άλλη εταιρεία, δημιούργησε ένα μικρό βιβλίο, ας το πούμε, που λέγεται «Η πρόκληση των 30 ημερών», όπου λέει για κάθε μέρα μία ενέργεια που μπορείτε να κάνετε για να προβάλλετε τη δουλειά σας. Λέει, παραδείγματος χάρη, δημιουργήστε ένα ORCID. ORCID τι είναι? Είναι ένα ID, ένα ORC ID, το οποίο είναι μοναδικό και θα σας χαρακτηρίζει εις το δυναικές ως συγγραφέα. Για να μην σας μπερδεύουνε, γιατί εμείς έχουμε και μία ιδιαίτερη γλώσσα. Βέβαια, ακόμη χειρότερα είναι με τους Κινέζους, που να ξεχωρίζουν τον έναν λου από τον άλλον λου. Εντάξει. Υπάρχει αυτή λοιπόν η πρόκληση των 30 ημερών
Δηλαδή κάθε μέρα σας δίνει μία οδηγία για να δημοσιεύσετε, για να προωθήσετε τη δουλειά σας. Αρχές δημοσίευσης. Αλλά πριν πω για τις αρχές δημοσίευσης, θα μιλήσω για το πρόβλημα που εγώ θεωρώ ότι υπάρχει. Είναι το publish or perish. Λένε λοιπόν στο εξωτερικό, δημοσίευσε ή απολύεσαι. Είναι τόσο... στα πανεπιστήμια. Λοιπόν, είναι τόσο πιεστικό αυτό το μοντέλο, ότι πρέπει υποχρεωτικά να δημοσιεύεις, αλλιώς... Ορίστε. Τρεις δημοσιεύσεις το χρόνο. Δεν είναι πάντοτε εύκολο. Και γι' αυτό δίνω πάντοτε... δίνω πάντοτε παράδειγμα τον Peter Higgs. Ο Peter Higgs είναι αυτός ο οποίος έκανε το μποζόνιο του Higgs, το ανέπτυξε ως θεωρία, και αυτό το μποζόνιο του Higgs το βρήκανε στο πείραμα στο CERN, ο οποίος είπε ότι πέρασαν πάρα πολλά χρόνια που δεν δημοσίευε τίποτα, γιατί απλά δούλευε στο εργαστήριό του. Και λέει, I wouldn't be productive enough for today's academic system. Δηλαδή, σήμερα, αν εγώ ήμουνα καινούριος ερευνητής με αυτό το publish or perish, το πιο πιθανό είναι να με είχαν απολύσει από το πανεπιστήμιο στο οποίο δούλευα. Άρα αυτά είναι θέματα τα οποία εμείς πρέπει να μας προβληματίσουν για το σύγχρονο σύστημα επιστημονικής επικοινωνίας. Λοιπόν, άρα λοιπόν, επιστρέφω εδώ, για ποιο λόγο κάποιος να μην τηρήσει κάποιες αρχές στη δημοσίευση. Υπάρχει η δαμόκλειο σπάθη του publish or perish. Ωραία. Επίσης, όταν κάποιος αξιολογείται, και άρα αξιολογείται μπορεί να πάρει παραπάνω χρήματα ή να πάρει ένα project χρηματοδότησης από κάποιον άλλον ή η φήμη του να μεγαλώσει, η ανθρώπινη φύση είναι τέτοια, μπορεί να προσπαθήσει να κλέψει. Έτσι λοιπόν, ποια είναι αυτά τα οποία έχουν διαπιστώσει ότι είναι συνηθισμένα παραδείγματα μη ηθικής δημοσίευσης. Δεν αναφέρονται όλοι οι συγγραφείς ή αναφέρονται συγγραφείς οι οποίοι δεν έχουν συμβάλει. Κάποια περιοδικά παλιά λέγανε ότι η επικοινωνία γίνεται μόνο με τον πρώτο συγγραφέα και δεν λαμβάνουν γνώση καθόλου οι υπόλοιποι συγγραφείς για την αλληλογραφία που γίνεται κατά τη διάρκεια της αξιολόγησης. Και δημοσιευόταν άρθρο και έλεγε όλος, εγώ, μπήκε το όνομα το δικό μου. Πώς έγινε αυτό, ας πούμε, π.χ. Ή αναφέρουν έναν άλλον άνθρωπο ο οποίος δεν είχε συμμετάσχει καθόλου. Ψευδή δεδομένα. Το data fabrication είναι διαφορό από το falsification. Fabrication σημαίνει ότι εξ ολοκλήρου έχω φτιάξει ψευδή δεδομένα. Το falsification είναι ότι έχω αλλοιώσει τα δεδομένα έτσι ώστε να μου δώσω το αποτέλεσμα που θέλω. Άρα, αυτό μάλιστα σήμερα, όπου πια πολλοί υποχρεώνονται να κατατέθουν και να καταθέτουν και τα πρωτογενή δεδομένα στην έρευνά τους, έτσι ώστε να τα πάρουν άλλες επιστημονικές ομάδες και να χρησιμοποιήσουν τα ίδια δεδομένα να δουν, βγάζουν το ίδιο αποτέλεσμα. Και πραγματικά έχουν αποσυρθεί δημοσιεύσεις. Όταν βγήκε μια άλλη ομάδα και είπε ότι εγώ έχω κάνει το πείραμα με τα ίδια δεδομένα, λέει ψέματα ο κύριος. Και έχουν αποσυρθεί δημοσιεύσεις. Λογοκλοπή. Έχει κλέψει αυτός κείμενα. Έχει αναφέρει ιδέες άλλων ως δικές του. Μάλιστα, οι εκδότες χρησιμοποιούν, πώς έχουμε εμείς το έφορους για να ελέγχουμε τις δικές σας εργασίες στα ελληνικά, οι εκδότες έχουν το εργαλείο το Authenticate, το οποίο κάνει μία παρόμοια δουλειά με το έφορους, αλλά χρησιμοποιεί άλλη βάση σύγκρισης. Και η βάση σύγκρισης είναι επιστημονικά περιοδικά. Ωραία. Σύγκρουση συμφερόντων. Το παράδειγμα που σας ανέφερα με τον γιατρό. Μήπως εγώ, ο γιατρός, πληρώνομαι από την εταιρεία και βγάζω ένα άρθρο ότι αυτό το φάρμακο είναι το καλύτερο. Αυτό όμως μπορεί να σκοτώσει έναν άνθρωπο. Γιατί πώς δημιουργείται η ιατρική πρακτική. Παίρνουν άρθρα, τα οποία έχουν δημοσιευθεί και λένε η τάδε ομάδα ανακοίνωσε αυτό και σώθηκαν, λένε ότι από τους 10 ασθενείς αύξησαν το προσδόκιμο ζωής στους 8 ασθενείς, άρα θα ακολουθήσω εγώ αυτή την ιατρική πρακτική στους δικούς μου ασθενείς. Εντάξει, βλέπετε ότι είναι και επικίνδυνο. Πολλαπλές υποβολές. Αυτό δεν είναι σωστό. Δηλαδή, λέω εγώ, okay. Θα υποβάλω το ίδιο άρθρα σε 5 περιοδικά και όποιος το δεχτεί πρώτος, εκεί θα το δημοσιεύσω. Αυτό είναι λάθος. Μην δημιουργήσετε από άγνοια κακό όνομα πριν καν ξεκινήσετε την ερευνητική σας πορεία. Διότι πολλές φορές οι ειδικοί στο δικό σας τομέα είναι τα ίδια άτομα. Μπορεί κάποιος να είναι reviewers σε 3 περιοδικά και να λάβει 3 φορές το δικό σας άρθρο. Εντάξει. Και επίσης, από τη στιγμή που εσείς θα λάβετε κακό όνομα, καταλαβαίνετε ότι δεν είναι καλό για τη δική σας φήμη, διότι
η δική σας φήμη χτίζεται πάνω στη δουλειά την οποία δημοσιεύετε. Επίσης, και χωρίς να έχεις τους ίδιους κριτές, μπορεί να γίνεις αντιπαθητικός. Ναι. Σε περιοδικά που ο εκδότης ήδη έχει βάλει διπλή τυφλή κρίση. Ναι, ναι, ναι. Ακριβώς. Γιατί θα έχουν θυμώσει δύο συνάδελφοί σου που θα τους έχεις κρατήσει εκεί να διορθώνουν και να σχολιάζουν και θα σου πούν μετά γιατί με έβαλες να το κάνω αυτό. Εκτίθεται ο εκδότης πάρα πολύ άνθρωποι. Πάρα πολύ. Και οι εκδότες δεν δέχονται μετά. Και δεν δέχονται μετά να δημοσιεύσουν ξανά άρθρο που μπαίνετε στη μαύρη λίστα, ας πούμε. Και επίσης αυτό που λένε το salami slicing. Αυτό το παρακαλώ. Ναι, αλλά έχει ολοκληρωθεί μία διαδικασία υποβολής. Λέω να μην έχετε τρεις διαδικασίες, δύο διαδικασίες ταυτόχρονα για το ίδιο άρθρο. Αυτό. Αυτό που λέτε είναι φυσικά θεμητό. Άλλωστε, πολλά περιοδικά σου κάνουν ερώτηση. Δηλαδή, υπάρχει ένα έντυπο που πρέπει να πεις βεβαιών ότι ναι. Πουθενά αλλού. Είναι ολοφάνερο. Ακριβώς. Επίσης, αυτό το publish or perish, δηλαδή που υπάρχει αυτή η δαμόκλειο σπάθη, έχει οδηγήσει πολλούς συγγραφείς στο να, το λένε salami slicing, δηλαδή όπως κόβω τις φέτες από το παριζάκι, ας πούμε, παίρνω μία ολοκληρωμένη έρευνα, δεν την παρουσιάζω ολοκληρωμένη, παρουσιάζω ένα αποτέλεσμα εδώ, ένα αποτέλεσμα εκεί, άρα δεν παρουσιάζω μία ολοκληρωμένη έρευνα και σπάω την έρευνά μου σε 2-3 κομμάτια προκειμένου να έχω 2-3 δημοσιεύσεις. Εντάξει. Φυσικά, όταν είναι ένα πολύ μεγάλο project και υπάρχουν κάποια πρώτα αποτελέσματα τα οποία δείχνουν μία τάση, αυτό φυσικά μπορεί να παρουσιαστεί, αλλά πρέπει να αναφερθεί ότι εντάσσεται στο πλαίσιο ενός μεγαλύτερου project. Εντάξει. Λοιπόν, υπάρχει μία επιτροπή σχετικά με τις, τις αρχές ηθικής δημοσίευσης, η οποία ξεκίνησε φυσικά από επιμελητές ιατρικών περιοδικών στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά πια αποτελούν μέλη και εκδότες περιοδικών ή και επιμελητές. Πολλά περιοδικά, μάλιστα, που είναι μέλη σε αυτή την επιτροπή, βάζουν το αντίστοιχο λογότυπο, ότι είμαστε μέλος στην COPE. Πολύ σημαντικό είναι ότι έχουν κάνει ένα σύνολο αρχών, τις οποίες πρέπει να ακολουθούν οι επιμελητές των περιοδικών. Άρα, λοιπόν, μπορείτε να δείτε ένα. Μπορεί κάποιος να το θεωρήσει αυτό και ως ένα επιπλέον κριτήριο για να επιλέξει ένα περιοδικό να δημοσιεύσει τη δουλειά του. Η αλλαγή στην επιστημονική επικοινωνία. Τι έχουμε λοιπόν, έχουμε νέες τεχνολογίες οι οποίες μας δίνουν παραπάνω δυνατότητες, όπως σας είπα, συνεργασία. Σας έδωσα το παράδειγμα από το ΣΕΡ. Αλλά μας επιτρέπουν να κάνουμε και νέες μορφές δημοσίευσης. Ήδη υπάρχουν περιοδικά τα οποία εκδίδουν σύνολα δεδομένων, πρωτογενών δεδομένων. Ή περιοδικά τα οποία. Τα οποία δημοσιεύουν ήχο ή κάτι οπτικοακουστικό ή ακόμη και λογισμικό για τους πληροφορικούς. Και γενικώς οι νέες τεχνολογίες μας μπορούν να συνδράμουν και να φέρουν νέες εξελίξεις όσον αφορά αυτό που λέγαμε στην αρχή, την καταγραφή. Δηλαδή, υπάρχουν οι pre-print server, παραδείγματος χάρη στην φυσική. Υπήρχε ένας server, ο Archive, νομίζω από το Cornell, δεν θυμάμαι από ποιο πανεπιστήμιο, όπου τι κάνανε, προκειμένου να αποκτήσουν αυτή την πνευματική προτεραιότητα, βγάζανε εκεί μια προδημοσίευση για να κατοχυρώσουν ότι εγώ το είπα πρώτος. Και μετά, από εκεί πέρα, πολλά περιοδικά είπαν, «ΟΚ, αυτή η προδημοσίευση με ενδιαφέρει, έλα εδώ να σου την κάνω αξιολόγηση και να σου τη δημοσιεύσω». Αυτό είναι ένας άλλος τρόπος δημοσίευσης. Αλλά αυτά είναι όλα ακόμη ρευστά και δεν υπάρχει. Εγώ σας μίλησα για το κλασικό, ας πούμε, σύστημα επιστημονικής επικοινωνίας. Αυτό είναι που είπατε πριν λίγο, συγγνώμη κιόλας. Καθόλου. Άσχετο από τα πνευματικά δικαιώματα. Όχι, δεν είναι άσχετο. Δηλαδή, για πατέντες, οι πατέντες είναι ένα άλλο θέμα. Αν εννοείται, αν μιλάτε για πατέντες, είναι ένα άλλο θέμα. Οι πατέντες δεν θα ήθελα να το αγγίξω, γιατί όντως εκεί πέρα είναι λίγο περίεργα τα πράγματα, τα πνευματικά δικαιώματα. Όχι, δεν είναι μόνο θέμα πνευματικών δικαιωμάτων. Πολλές φορές, ξέρετε, σε κάποιους τομείς υπάρχουν ανταγωνιστικές επιστημονικές ομάδες ανά τον κόσμο. Και αυτό το θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμο. Διότι έτσι λέει ο ένας κάτι, λέει ο άλλος κάτι και έτσι παράγεται ένας διάλογος. Γι' αυτό μιλάμε για επικοινωνία και άρα έτσι προωθείται η έρευνα. Πολλές φορές θέλουν να πούν ότι εγώ το βρήκα πρώτος. Στην ιατρική ειδικά, αυτό συμβαίνει πάρα πολύ και στη φυσική.
Φυσικά δεν μπορούμε να πούμε ακόμη δηλαδή για το ότι χρειαζόμαστε ένα καινούριο σύστημα επιστημονικής επικοινωνίας, το οποίο θα μας προσφέρει περισσότερα, ήδη συζητιέται από το 2001. Αλλά δεν έχουν καταλήξει, γιατί υπάρχουν, όπως σας είπα και στην αρχή, πάρα πολλοί εμπλεκόμενοι οι οποίοι πρέπει να συνεννοηθούν. Ένα παράδειγμα που σας έδωσα και πριν είναι με τους κριτές. Ότι δεν θα έπρεπε με κάποιο τρόπο και ο κριτής να επιβραβευτεί για τη δουλειά που έχει κάνει, γιατί αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται πουθενά. Και είναι κάτι που το κάνει πραγματικά δωρεάν. Λοιπόν, εγώ όμως ενδεικτικά θα εστιάσω σε δύο θέματα. Στο ένα είναι στις ψηφιακές ανθρωπιστικές επιστήμες και στους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Αν το αναφέρω μάλιστα στη βιβλιογραφία αυτό, έχω στο τέλος μια βιβλιογραφία που μπορεί να τη βρείτε ενδιαφέρουσα. Αυτό που μου άρεσε για τα Digital Humanities είναι ότι δεν είναι απλώς πληροφορική και ανθρωπιστικές επιστήμες. Αφορούν συνεργασία, διαπολιτισμικότητα, διαθεματικότητα. Πολλές φορές έχουν και το ρίσκο ότι εγώ κάνω κάτι πρωτοποριακό που μπορεί να μην μου βγει, να μην βγει κάτι. Σίγουρα αποτελούν κάτι δημιουργικό και έχουν πάρα πολύ έντονη την έννοια του project, ότι εγώ φτιάχνω ένα project. Συνδυασμός λοιπόν ψηφιακής τεχνολογίας και ανθρωπιστικών επιστημών. Όπως και στις παραδοσιακές ανθρωπιστικές επιστήμες, έτσι και στις ψηφιακές, υπάρχουν εργασίες ανάλυσης, κριτικής, ερμηνείας, επιμέλειας, σχολιασμών, ιστορική έρευνα και συγκειμενοποίηση. Αυτό είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο για εσάς. Για μένα δεν είναι και το contextualization. Για μένα δεν είναι. Απλώς βρήκα ότι υπάρχει αυτός ο όρος και σημαίνει κάτι πολύ συγκεκριμένο στις ανθρωπιστικές επιστήμες. Μέσα στο ιστορικό πλαίσιο. Αχα, οκ. Λοιπόν. Και φυσικά αυτό το project based, ότι αυτό λοιπόν έχει την έννοια ενός project. Μάλιστα πρόσφατα την Παρασκευή κάναμε το Thes Week, μία δράση λιματογράφησης για τους Έλληνες, για τους λογοτέχνες, οι οποίοι αναφέρονται σε σημεία μέσα στη Θεσσαλονίκη. Και γνώρισα μια εκπληκτική φοιτήτρια, η οποία την είπα να έρθει εδώ σήμερα, αν μπορούσε να με βοηθήσει σε κάποια πράγματα, αλλά αυτή τη στιγμή έχει και αυτή η παρουσίαση, η οποία ασχολείται με ψηφιακές ανθρωπιστικές επιστήμες και κάνει οπτικοποίηση δεδομένων μέσα από ανάλυση κειμένων. Αυτό μόνο που το άκουσα, μου φάνηκε πάρα πολύ εκπληκτικό. Και της είπα ότι θα ήθελα, αν κάποια στιγμή, να μου το δείξει. Αν έχω κάποια νέα, ίσως να σας στείλω ένα email και να το προωθήσετε στους φοιτητές σας. Εδώ έχω κάποια παραδείγματα τα οποία θα μπορούσατε εσείς, κατεβάζοντας την παρουσίαση, να τα δείτε. Και είναι από διαφορετικά πανεπιστήμια. Μου άρεσε το Digital Dante, όπου είναι ο κείμενα του Dante, αλλά δεν είναι ότι απλώς εγώ τα ψηφιοποίησα και σας παρουσιάζω την εικόνα του κειμένου. Έχουν από πίσω το κείμενο, όπου μπορούν ειδικέ μηχανές να κάνουν αυτό που λένε text mining, δηλαδή εξόρυξη δεδομένων από κείμενα, και να δουν π.χ. η τάδε λέξη. Κοντά με ποιες λέξεις συνήθως αναφέρεται. Ή, ας πούμε, η τάδε λέξη, με ποια έννοια αναφέρεται μέσα στα κείμενα του Δάντη. Ή για να καταλάβετε, ιδίως όσοι έχετε λογοτεχνία στα μαθήματα που διαβάζετε, που ακολουθείτε, με αυτό το mining των δεδομένων, μπορούμε πια να έχουμε ποια λέξη διατρέχει όλο το κείμενο του Δάντη. Αυτό τι σημαίνει. Ενώ βλέπουμε από ιστορικούς, κριτικούς, φιλολόγους κλπ. Ότι ο Δάντη υπάρχουν κλπ. Ξαφνικά δηλαδή δώσει
και πρέπει να γνωρίζουμε κάθε φορά πώς εξελίσσονται. Λοιπόν, εδώ έχω κάποιους ενδιαφέροντες δικτυακούς τόπους σχετικά με τις ψηφιακές ανθρωπιστικές επιστήμες. Υπάρχει μια Ευρωπαϊκή Ένωση για τις ψηφιακές ανθρωπιστικές επιστήμες, όπου εκεί πέρα μπορείτε να δείτε τα μέλη τους και ένα μανιφέστο το οποίο έχουν βγάλει. Ένα περιοδικό, ένα πολύ σημαντικό blog. Βρήκα από το Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης ένα lib guide, είναι ένας οδηγός, ειδικά για αυτούς οι οποίοι θέλουν να δούνε ψηφιακές ανθρωπιστικές επιστήμες και την Ιταλική γλώσσα και and Italian Studies, οπότε θεώρησα ότι μπορεί να είναι χρήσιμο για εσάς. Και τώρα λίγο να δούμε για τους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Τι είπαμε, πώς μετράμε σήμερα τον αντίκτυπο. Σε όλα αυτά υπάρχει μία διάσταση του χρόνου, δηλαδή πρέπει να περιμένω κάποιο χρόνο για να αποδώσουν αυτοί οι κλασικοί δείκτες μέτρησης. Ναι, όμως εγώ αν θέλω να ελέγξω τις πρώτες αντιδράσεις στη δημοσιευμένη έρευνά μου, να δω τον κοινωνικό αντίκτυπο της έρευνας που παράγει ένα εργαστήριο ή ένα πανεπιστήμιο συνολικά. Δηλαδή, έγινε η δράση Thes Wiki. Ωραία. Το οποίο αυτό ήταν μια πολύ σημαντική δουλειά την οποία έκαναν φοιτητές. Δεν είναι μια δημοσιευμένη έρευνα, ωστόσο έχει έναν αντίκτυπο και αυτό το ενδιαφέρει το πανεπιστήμιο συνολικά. Δεν μιλάω για αξιολόγηση ερευνητή, μιλάω για αξιολόγηση του πανεπιστημίου. Ωραία. Ένα πανεπιστήμιο το ενδιαφέρει ο κοινωνικός αντίκτυπος της δουλειάς του. Εντάξει. Και επισκεψιμότητα και πόσο πολύ αναφέρθηκε στα τοπικά μέσα, παραδείγματος χάρη. Ή παραδείγματος χάρη, αν εγώ είμαι σκηνογράφος, καθηγητής πανεπιστημίου, σκηνογράφος, και συμμετέχω σε μία θεατρική παράσταση, η οποία έχει κάνει πάταγο, έχει πάρει πόσα βραβεία. Αυτό δεν μπορεί με αυτό, συγγνώμη, με αυτό να μετρηθεί. Ναι. Ούτε αν είμαι, παραδείγματος χάρη... Ακριβώς. Ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Αυτό λοιπόν, ειδικά για τις κοινωνικές επιστήμες, τις ανθρωπιστικές, τις καλές τέχνες, ωραία. Αυτό δεν μπορεί να μετρηθεί με αυτό το πράγμα που σας δείχνω τώρα. Και έτσι γι' αυτό, εννοείται ότι δεν μπορεί. Και γι' αυτό το λόγο έχουν αρχίσει να αναπτύσσονται εναλλακτικοί δείκτες μέτρησης. Λοιπόν, αν θέλω να ενημερωθώ για το χρόνο ή τα χρονικά διαστήματα που η έρευνά μου προκαλεί ενδιαφέρον, παραδείγματος χάρη. Και αυτό είναι ένα σημείο που μπορούν να το αξιοποιήσει ένας ερευνητής. Αν θέλω να εντοπίσω την πιο πρόσφατη έρευνα σε ένα θέμα, χρησιμοποιώντας ως φίλτρο τον άμεσο αντίκτυπο που αυτή έχει τώρα. Πώς θα το κάνω? Θα χρησιμοποιήσω εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Τι είναι αυτό? Βέβαια, σημειωτέων, οι εναλλακτικοί δείκτες μέτρησης αποδίδουν αν ο ερευνητής είναι παρόν σε αυτά, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αν δεν είναι, λογικό είναι να μην υπάρχουν. Να μην υπάρχουν στοιχεία γι' αυτό. Λοιπόν, τι μετράνε λοιπόν, κάποιοι το ορίζουν ως αντίκτυπο των επιστημονικών δημοσιεύσεων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και κάποιοι ως αντίκτυπο online γεγονότων και συζητήσεων. Το αφήνουν λίγο πιο θεωρητικό. Τι μετρούν και πώς. Υπάρχουν παράλληλες προσπάθειες. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ένας δείκτης ο οποίος να σημαίνει κάτι, δηλαδή το impact factor. Αυτή ήταν η επιτυχία του, ότι λες impact factor και κάποιος καταλαβαίνει πολύ καλά τι σημαίνει. Λες age index και κάποιος καταλαβαίνει πολύ καλά τι σημαίνει. Δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο για τους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Η βασική υποδομή είναι το DOI, δηλαδή όταν διαφημίζετε τη δουλειά σας, να χρησιμοποιείτε το DOI, διότι έτσι αυτό το χρησιμοποιούν ως εργαλείο αυτοί οι οποίοι έχουν εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης για να συλλέγουν τα δεδομένα. Όμως, ας μην το πάμε σε κάτι τόσο επίσημο. Έχετε αναρτήσει κάτι στο ιδρυματικό καταθετήριο. Δεν θα σας ενδιαφέρε να δείτε πόσοι κάνανε view, δηλαδή πρόβαλαν τη σελίδα ή πόσοι κάναν download το κείμενό σας από εκεί. Πολύ. Διότι αν δείτε εσείς ότι το άρθρο σας είχε 150 download, λέτε θα πάρω 15 ετεροαναφορές, δεν θα πάρω. Είναι μία ένδειξη, μπορεί να μην χρησιμοποιηθεί κάπου επίσημα, αλλά έναν ερευνητή τον ενδιαφέρει αυτό. Επίσης, δεν θα σας ενδιέφερε να δείτε, παραδείγματος χάρη, αν ένας ερευνητής, ο οποίος τον έχετε εντοπίσει, τον ενδιαφέρεται, σας ενδιαφέρει η δουλειά του και κινείστε στον ίδιο χώρο, αν σε ένα tweet το οποίο κάνει λέει, «Α, κοιτάξτε ένα καινούριο άρθρο που βρήκα και είναι της κυρίας Κασάβη». Δεν θα σας ενδιέφερε να δείτε ότι αυτός ο άνθρωπος πρόσεξε τη δουλειά μου. Ειδικά για εμάς τους νέους ερευνητές είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, για όλους είναι, αλλά σε ένα νέο ερευνητή, ο οποίος είναι λίγο πιο άγνωστος και λίγο μπαίνει σε έναν καινούριο χώρο, είναι μία επιβεβαίωση ότι, okay, κάτι κάνω καλά. Προς το παρόν, κάτι κάνω καλά.
αναρτήσεις σε ιστολόγια, Facebook likes, YouTube. Δηλαδή, αν κάποιος έχει συμμετάσχει σε μία συναυλία και αυτή η συναυλία έχει αναρτηθεί στο YouTube και την έχουν δει 5 εκατομμύρια άνθρωποι, δεν έχει ένα νόημα για αυτόν τον άνθρωπο. Μεγάλο. Πάρα πολύ. Πότε γίνονται όλα αυτά? Το καλό είναι ότι γίνονται άμεσα. Δηλαδή, δεν θα περιμένεις όπως θα περιμένεις με τις ατεροαναφορές ή με το υπαφάκτο κάποια χρόνια. Βλέπεις την κατάσταση εκείνη τη στιγμή. Τα χρειαζόμαστε. Αυτό που είπαν σε αυτό το συνέδριο εναλλακτικών δικτώων μέτρησης, είπαν ότι different data, different story. Αυτά διηγούνται λοιπόν μια άλλη ιστορία. Και μάλιστα το χαρακτήριζαν και λίγο ρομαντικά ως πηξίδα στο ταξίδι της γνώσης και της έρευνας. Πώς... Όταν θα ξεπεράσουν το impact factor, θα τα ξαναεκτιμήσουν. Θα τα ξαναεκτιμήσουν αυτά, ναι. Αλλά ήταν πολύ προσεκτικοί, διότι θέλανε να πούν ότι οι εναλλακτικοί δείκτες μέτρησης αποτελούν μια πολύ καλή πηγή ενημέρωση για τον ερευνητή. Αλλά αυτό το οποίο προσπαθούσαν να προβάλλουν ως σενάριο χρήσης είναι την αξιολόγηση του ιδρύματος και όχι του ερευνητή. Δηλαδή, συνολικά ένα ίδρυμα τι αντίκτυπο έχει η δουλειά του στην κοινωνία. Αυτό όμως θα έχει μετά αντίκτυπο ξανά στον μεταπτυχιακό, στον πτυχιούχο. Ακριβώς. Δηλαδή, η συσπήρωση γύρω από τα ιδρύματα, όπως ακριβώς και η αγωνία μας να κάνουμε εταιροαναφορές σε δουλειές που τουλάχιστον γίνονται δίπλα μας και ξέρουμε καλά και μπορούμε να τις κρίνουμε, δεν είναι ένα πράγμα φανατισμού, δεν είναι ένα προϊόν φανατισμού. Όχι. Μα αυτή είναι και η διαφορά της ανάρτησης της δουλειάς σας. Λέει κάποιος, εγώ γιατί να το αναρτήσω στο ιδρυματικό καταθετήριο, έχω το Academia και το Research Gate, παραδείγματος χάρη. Εντάξει. Το Academia και το Research Gate θεωρούνται κοινωνικά μέσα δικτύωσης. Ωραία. Το ιδρυματικό καταθετήριο όμως, όταν το καταθέτει εκεί το πλήρες κείμενο, συμβάλλεται στην ανάδειξη του έργου του Αριστοτελείου. Εγώ δεν διαφωνώ. Κάποιος θέλει να έχει το Academia και το Research Gate. Αυτό που τους προτείνω είναι πρώτα απ' όλα η ανάρτηση σε αυτά τα δύο site. Είναι ενάντια στη συμφωνία που έχουν υπογράψει οι συγγραφείς με τα περιοδικά, συνήθως αυτό δεν το γνωρίζουν. Οπότε αυτό το οποίο εμείς προτείνουμε είναι να το αναρτήσετε στο ιδρυματικό καταθετήριο και στους λογαριασμούς που έχετε στο Academia και το Research Gate να δίνετε το link προς το ιδρυματικό καταθετήριο. Και διαφημίζετε τη δουλειά σας σε δύο σημαντικά μέσα κοινωνικής δικτύωσης που χρησιμοποιούν οι ερευνητές. Ακολουθείτε την πολιτική την οποία έχετε υπογράψει με τον εκδότη, διότι λέει ο εκδότης ότι δεν θα το αναρτήσετε το άρθρο πουθενά παρά μόνο είτε στην προσωπική σας σελίδα, είτε στο ιδρυματικό καταθετήριο και συμβάλλετε στον αντίκτυπο, στην θετική αξιολόγηση του ιδρύματος. Είναι τριπλό το κέρδος. Και αν κύρος έχεις μέσω του ιδρύματος, φαντάζομαι. Φυσικά, αλλά ξέρετε τι γίνεται. Πολλές φορές στο εξωτερικό είναι τόσο αυστηρά τα πράγματα, όπου το πανεπιστήμιο αξιολογείται, ακόμη και οι ίδιοι καθηγητές, αξιολογούνται από το πόσες δημοσιεύσεις έχουν στο ιδρυματικό καταθετήριο. Δεν με νοιάζει πουθενά άλλο που τις έχεις. Εγώ τα δεδομένα θα τα πάρω από εκεί. Λοιπόν, συνεχίζω. Η εναλλακτική δίκτυα της μέτρησης δεν είναι κάποιος εξωγήινος που υποψιαζόμαστε ότι είναι κάπου εκεί έξω, είναι, δεν είναι. Υπάρχουν ήδη. Υπάρχουν ήδη εργαλεία που μετράνε τους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης, εκδότες οι οποίοι προβάλλουν εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης, προφίλ ερευνητών όπου τα έχουν συμπεριλάβει και μάλιστα χρησιμοποιούνται και στην αξιολόγηση ιδρυμάτων. Πολύ σύντομα. Αυτές είναι εταιρείες οι οποίες ήδη συλλέγουν εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης και το πουλούν ως προϊόν. Η πιο σημαντική είναι το Altmetric και το Plum Analytics. Και φυσικά υπάρχουν και κάποιες άλλες εταιρείες, όπως και το Mendeley, παραδείγματος χάρη, δίνει, πως, άμα δείτε το Mendeley επειδή έχει αγοραστεί από τον Elsevier, ο Elsevier και στις Scopus έχουν συμπεριλάβει πόσοι readers, πόσοι αναγνώστες έχουν συμπεριλάβει το συγκεκριμένο άρθρο στην προσωπική τους βιβλιογραφία. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, ενώ είναι το Mendeley ελεύθερο, το δίνουν ελεύθερα, το έχει αγοράσει μια εταιρεία, αλλά η προστιθέμενη αξία για την εταιρεία είναι ότι έχει κάνει αυτή τη σύνδεση με παρέχοντας έναν εναλλακτικό δείκτη μέτρησης. Εδώ σας δίνω ένα παράδειγμα από τον Elsevier, όπου ένα άρθρο από δίπλα, τώρα είναι μικρά τα γράμματα, ξέρω, λέει ότι αναφέρεται σε 9 blogs, 400 tweets έχουν γίνει με αυτό το άρθρο, 40 Facebook, 7 Google Plus κτλ. Κτλ. Και μάλιστα ότι αναφέρεται πολύ σημαντικό και σε 4 σελίδες της Wikipedia. Πολύ σημαντικό, δηλαδή θεωρεί κάποιος ότι πολύ βασικό για να πάρεις μια βασική γνώση για αυτό το πεδίο είναι το συγκεκριμένο άρθρο. Εδώ είναι ένα προφίλ ερευνητή, είναι ο Jason Prim, ο οποίος μάλιστα έφτιαξε και το Impact Story,
όπου εδώ πέρα έχει εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Αυτό το οποίο εμένα μου άρεσε και το δίνω ως παράδειγμα, λέγεται Twitter fans, δηλαδή ποιοι έχουν κάνει αναφορά σε δημοσιεύσεις του Jason Pring μέσα από το Twitter. Και τι είναι σημαντικό. Λέει ότι ο πρώτο, αυτό που τον έχει ως πρώτο, έκανε retweet το καινούριο του Jason Pring και πόσοι ακολουθούν αυτόν τον άνθρωπο. Τον ακολουθούν 421.147 άτομα. Δηλαδή, 421.147 άτομα ενημερώθηκαν για την καινούργια δουλειά του Jason Pring. Πολύ σημαντικό. Εδώ είναι από τον χώρο της ιατρικής, είναι ένα πανεπιστήμιο στην Αμερική, το Northwestern, το οποίο τι κάνει. Πέρα από τις κλασικές βιβλιογραφικές μελέτες, τι ετεροαναφορές, τι age index έχει κάθε ερευνητής, περιλαμβάνουν και εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης. Γιατί, τι τους ενδιαφέρει, λέει παραδείγματος χάρη, πόσοι δημοσιογράφοι, γιατί πολλοί δημοσιογράφοι ασχολούνται με το ιατρικό ρεπορτάζ, έχουν ασχοληθεί σε εκλαϊκευμένη ιατρική ουσιαστικά με έρευνα που έχει κάνει το δικό μου ίδρυμα. Και αυτό λοιπόν προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να μετρήσουν το κοινωνικό αντίκτυπο της ιατρικής έρευνας που γίνεται στο συγκεκριμένο ίδρυμα. Αυτό αντίστοιχα θα μπορούσε να γίνει σε πάρα πολλούς τομείς, όχι μόνο την ιατρική. Απλώς μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η δουλειά και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση ότι αυτή τη δουλειά την κάνει μόνο ένα άτομο. Διότι συνήθως παραπονούμαστε στην Ελλάδα ότι δεν έχω προσωπικό. Λοιπόν, εκεί που έχουν και προσωπικό, ένα άτομο την κάνει τη δουλειά. Και φυσικά χρηματοδοτικοί οργανισμοί. Τελειώνουμε, είναι τελευταίες διαφάνειες. Χρηματοδοτικοί οργανισμοί χρησιμοποιούν τους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης γιατί δεν τους ενδιαφέρει. Λένε λοιπόν ότι, okay, αν τη δουλειά αυτή αναφέρεται πολύ στα κοινωνικά μέσα, άρα θα μάθω περισσότεροι άνθρωποι ότι εγώ το χρηματοδότησα αυτό. Άρα λοιπόν το χρησιμοποιούν έτσι. Μάλιστα, ένας ερευνητής στις ερευνητικές του προτάσεις, όταν κάνει μία πρόταση για να του δώσει χρηματοδότηση, συμπεριλαμβάνει πάντοτε και εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης για να δείξει πόσο γνωστό θα. Δηλαδή, αν εσείς με χρηματοδοτήσετε, κοιτάξτε πόσο γνωστό εγώ θα κάνω το γεγονός ότι με χρηματοδοτήσατε. Στην Ελλάδα λοιπόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό το οποίο συζητήσαμε πάρα πολύ με τη συνάδελφό μου την Ελευθερία την Κωσέογλου, που πήγαμε σε αυτό το συνέδριο και είδαμε τους εναλλακτικούς δείκτες μέτρησης, θεωρούμε ότι πώς είναι βιώσιμο λοιπόν αυτό το πράγμα για εμάς. Σίγουρα για ενημέρωση των ερευνητών. Έναν ερευνητή τον ενδιαφέρει να δει άμεσα τι αντίκτυπο έχει η δουλειά του. Στις κοινωνικές και ανθρωπιστικές επιστήμες, σας ανέφερα 1-2 παραδείγματα. Και επίσης, κάποιοι ερευνητές το χρησιμοποιούν για να φτιάξουν δίκτυα συνεργασίας. Δηλαδή, όταν εγώ προσπαθώ να πάρω ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα χρηματοδότησης, πρέπει να έχω συνεργασία με κάποιους ερευνητές σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, λοιπόν, βλέποντας π.χ. ότι μου έχει κάνει retweet ο τάδε ερευνητής από την Ιταλία, παραδείγματος χάρη, ενδιαφέρεται για τη δουλειά μου. Για να αποκτήσω με το email μία συνεργασία και έχω ένα ενδυνάμει δίκτυο, έτσι ώστε όταν εγώ πάω να κάνω μία πρόταση, να έχω ήδη κάποιους ανθρώπους σε άλλες χώρες που μπορώ να συνεργαστώ μαζί τους. Λοιπόν, αυτή είναι μία έρευνα στην οποία σας καλώ να συμμετάσχετε ως νέοι ερευνητές. Αυτό οργανώνεται από την βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου της Ουτρέχτης, όπου προσπαθούν να καταγράψουν τα εργαλεία που χρησιμοποιούν σήμερα οι ερευνητές στην επιστημονική επικοινωνία. Και μάλιστα, αν δώσετε και το email σας, θα σας πούνε ότι, okay, σε αυτό το κομμάτι είστε πιο κλασικοί, ενώ σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, είστε πιο πρωτοποριακοί, παραδείγματος χάρη. Έχω ήδη, η πρώτη μου διαφάνεια ήταν από όπου μπορούν να κατεβάσουν αυτό το PDF, έτσι ώστε λειτουργούν και όλα τα link. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εμείς ως Αριστοτέλειο ζητήσαμε να φτιαχτεί ένα ειδικό URL, έτσι ώστε να συλλεχθεί η συμπεριφορά των ερευνητών του Αριστοτελείου, για να δούμε αν υπάρχει κάποια ανάγκη και εμείς ως βιβλιοθήκη να παρέχουμε υποστηρικτικές και συμβουλευτικές υπηρεσίες σε συγκεκριμένα κομμάτια. Σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Ξέρω ότι σας βοβάρδισα. Ελπίζω να ήταν ενδιαφέρον. Ευχαριστώ. Ήταν πολύ σημαντική η προσφορά σας. Και θέλω αυτά να τα σκεφτείτε, να τα ξανασκεφτείτε. Θα μπορέσετε να τα δείτε μόλις αναρτηθούν. Ό,τι αν θέλετε και μέσω email κάποια στιγμή να απαντήσω σε κάποια ερωτήματα. Αυτό είναι το μαθήματό σας αυτό που έγινε. Παίρνετε ECTS από αυτό. Δηλαδή, ό,τι θέλετε, όπως ακριβώς απαντάτε ή ρωτάτε εμένα, θα γράφετε στην κυρία Ζακουνίδου, που θα αφορά αυτό. Ναι. Επίσης, στο τέλος, έχω μία βιβλιογραφία την οποία μπορείτε να βρείτε χρήσιμη. Και επίσης, πάντοτε όταν χρησιμοποιούμε εικόνες, καλό είναι πια να χρησιμοποιούμε και πού βρήκαμε την εικόνα, έτσι ώστε να αποδώσουμε και τις αναφορές
εκεί πέρα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Πείτε μου τώρα, γινόταν αυτό με στην τάξη. Τι να κάνει τώρα η ΚΑΖΑΚ με τη μεταφρασιολογία σε σχέση με αυτά που τρέχουν επιστήμες της πληροφορίας, εσείς μέσα. Θα πιούμε καφέ μαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Πάρα πολύ καλός αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και το ΚΙΔ, πάντοτε μας στηρίζει. Βέβαια. Ναι, ελπίζω να καταγράφηκε. Καλώς.